Καλησπέρα, καλησπέρα φίλοι μου, σήμερα Είμαστε live. βλέπω. Φίλοι μου Χρυσοδύρες, γεια σας. Ξεκινάμε να σας ενημερώνουμε για θέματα που απασχολούν για θησαυρούς, για ανεγνευτές μετάλλων, για ιστορίες, για κρυμμένες λύρες, χαμένες λύρες, ιστορίες που έχουν να κάνουν με πάρα πολύ αυτό το κομμάτι σε μεγάλο βάθος. Δηλαδή, τι είναι οι θησαυροί, τι θέλουμε να περάσουμε στον κόσμο, να τους δώσουμε να καταλάβουν να μην χάνουν χρήματα, να αγοράζουν σωστούς ανεγνευτές μετάλλων για να είναι πιο σωστοί, πιο έξυπνοι, πιο έμπειροι, να μην τους εκμεταλλεύονται. Έχω κάποια θέματα που θέλω να τα αναπτύξω μαζί σας, να τα περάσω ένα-ένα κομμάτι για να μάθετε περισσότερα. Άλλη την καλησπέρα μου σε όλα τα παιδιά που μπαίνουνε. Θα μπει και καινούριος κόσμος ο οποίος αυτό το θέμα δεν θα τους αγγίζει, δεν θα το ξέρουν, θα μπαίνουν, θα βγαίνουν, θα φεύγουν, γιατί έχουμε συνδέσει πέρα από το YouTube, το TikTok και το Facebook. Εμείς στο YouTube είμαστε πάρα πολύ καλοί, έχουμε το πιο πολύ κόσμο όχι μόνο στην Ελλάδα και σε όλα τα Βαλκάνια. Έχουμε μαζέψει κόσμο, ανθρώποι που θέλουν να ενημερωθούν σωστά. Την καλησπέρα μου σε όλους. Η ενημέρωση θα είναι κάθε μέρα για να μάθετε περισσότερα, μια φορά ή δύο φορές την εβδομάδα, με πάρα πολλά θέματα τα οποία αγγίζουν όλους τους Χρυσοδύρες. Ένα κομμάτι που θέλω να περάσω σήμερα είναι ο κόσμος δεν θέλει να σας έχει δυνατά σε πράγματα που σας ενδιαφέρουν, γιατί ζούμε σε κόσμο ο ένας ξυπνάει το πρωί και δεν λέει ποιο να βοηθήσω, λέει το αντίθετο, ποιο να γαμίσω. Αν ήμασταν λίγο καλύτεροι, πιο ανθρώπινοι, με σωστές θέσεις στην κοινωνία, όλος ο κόσμος θα ήταν καλύτερα. Στο κομμάτι στους αναγνευτές μετάλλων, επειδή όλοι ψάχνουν ένα θησαυρό, είναι ένα κομμάτι πολύ δυνατό που αγγίζει πάρα πολύ κόσμο. Αυτός ο κόσμος τι θέλει, θέλει να βρει ένα θησαυρό, να αλλάξει τη ζωή του, να γίνει πλούσιος. Εδώ είναι ένα μεγάλο παραμύθι και ένα μεγάλο ψέμα και έχουν μπει πάρα πολλά κυκλώματα τα οποία θέλουν να ζήσουν από αυτό γιατί δεν έχουν μυαλό. Αυτοί που έχουν μυαλό θα προχωρήσουν, θα πάνε σωστά και αν βουτάνε τη γλώσσα στο μυαλό τους σωστά θα πάνε μπροστά. Αν τη βουτάνε στα σκατά, σκατά θα πάνε. Ό,τι κάνεις αυτό είσαι. Όλοι το παίζουν έξυπνοι, όλοι το παίζουν μάγκες. Αυτό είναι ένα διαφορετικό κομμάτι. Η μαγιά στη ζωή είναι τι έχεις κάνει, όχι τι θα κάνεις. Μακάρι να μπορείς να τα κάνεις και όταν δεν τα κάνεις, πάντα φταίνε κάποιοι άλλοι χωρίς να φταίσεις εσύ. Προσπαθάς να μεταφέρεις τις ευθύνες σου στον α, β, εκτός από σένα. Κοιτάξτε φίλοι μου Χρυσοδύρες, δύο μυστικά για να μαθαίνετε περισσότερα. Πολατίδης είπε, για να βρούμε ένα θησαυρό χρειάζονται τρία πράγματα. Πρώτον, να έχεις ένα χώρο που θέλεις να ψάξεις. Δεύτερον, ένα καλό μηχάνημα. Κώστα, ακούγεσαι εδώ μέσα. Δεύτερον, ένα καλό μηχάνημα. Και τρίτον, ένας καλός χειριστής. Αυτά τα τρία πρέπει να δουλέψουν αρμονικά για να μπορούμε να βρούμε ένα θησαυρό. Δηλαδή, έχουμε ένα καλό μέρος που θέλουμε να ψάξουμε, στάνταρ, ναι. Πώς θα το ψάξουμε, δεν μπορούμε. Θα μας βοηθήσει κάποιος ΑΒ, όχι βέβαια, θα μας πάρει τη δουλειά και θα τα βρει μόνος του. Τι χρειαζόμαστε εκεί, χρειαζόμαστε ένα καλό μηχάνημα. Και ένας καλός χειριστής. Χειριστής, εμπιστοσύνη κανένα δεν θα δώσετε εκτός από τον εαυτό σας. Ρε Κώστα! Κώστα! Παίρνω έξω αγόρι μου. Τι είναι αυτός να μου. Κλείς την πόρτα, ρε. Διώξα να και κλείς την πόρτα.
Την έκλεισες? Ναι, τον είπες 1, 2, 3. Συγγνώμη φίλοι μου, έχουμε και ατυχήματα. Συνεχίζουμε να μιλάμε για όλα τα θέματα. Έχουμε μαζέψει εδώ κάποια θέματα, θα τα δούμε ένα-ένα. Καλησπέρα σε όλους τους καινούργιους φίλους που μπαίνουν, γιατί είναι ζωντανά, είμαστε live. Είμαστε στο Facebook, στο Instagram και στο TikTok και στο Facebook και στο YouTube και παντού. Όλα τα κομμάτια τα ενημερώνουμε σωστά. Είχαμε εδώ ένα ατύχημα, μπήκε ένας φίλος μου, νόμιζε σε καφενείο μπήκε. Εμείς θέλουμε να είμαστε σοβαροί, θέλουμε να ενημερώσουμε σωστά. Ένα θέμα που διάλεξα σήμερα είναι για τις άδειες με τους ανεγνευτές μετάλλων. Κοιτάξτε φίλοι μου, όσοι αγοράζετε ανεγνευτές μετάλλων δεν είστε πλέον παράνομοι. Έχετε ένα νόμιμο ανεγνευτή μετάλλων, αν το δηλώσουμε στο Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού. Το δηλώνει στο μηχάνημα και είσαι νόμιμος. Αυτό θέλουμε να καταλάβετε. Να με γράψει κάποιος πως ακουγόμαστε για να ξέρω. Έχω μία ερώτηση, αλλά δεν μπορούμε να το ρυθμίσουμε. Καλησπέρα Χρόνη. Ακολούθησε το μοντάγιο. Κοινοποιήστε και το βίντεο να ενημερωθούν περισσότεροι άνθρωποι. Καλησπέρα σε όλους. Εγώ θέλω να περάσω κάποια μηνύματα, να είστε συντονισμένοι και θα βγω να διαβάσω κάποια μηνύματα κάποια στιγμή. Σε αυτό που κάνετε τώρα που με γράφετε δεν μπορώ συγχρόνως. Παρακαλώ. Καλησπέρα. Λίγο σύντομα γιατί κάνω ένα live. Πες μου. Έλα φίλε μου. Έχουμε, ναι. Εντάξει, εγώ τώρα κάνω live τώρα. Θα μου πάρει σε 2 ώρες και μετά. Έγινε αγόρι μου. Ευχαριστώ, γεια. Αλλά μπορούμε να το ρυθμίσουμε. Όλοι οι ανεγνευτές μετάλλων θα μας παίρνετε τηλέφωνο, παιδιά. Είναι η τεχνική ηλεκτρονική της εταιρείας Πολατίδης Group και εγώ ίδιος προσωπικά. Να σας ενημερώνουμε από τις 9 το πρωί ως τις 10 το βράδυ, το Σάββατο ως τις 6. Σας έχουμε ενημερώσει τώρα σε ένα live ζωντανό. Να μπορέσω να απαντήσω όλα αυτά τα θέματα που θα μου βάλετε, γιατί θα είστε εκατοντάδες, δεκάδες, χιλιάδες άνθρωποι. Δεν θα μπορέσω να σας ενημερώσω σωστά. Προσπαθώ και εγώ να μπορέσω να σας ενημερώσω σωστά και περιμένω να μπει περισσότερος κόσμος, γιατί τώρα ανοίξαμε, για να δω πόσος κόσμος υπάρχει μέσα για να αναπτύξουμε κάποια κομμάτια για τους θησαυρούς. Μπορώ να σας απαντάω γλίγορα για κάποια κομμάτια, βέβαια όλα τα μηχανήματα μπορούμε να τα αριθμίσουμε, να κάτσουμε να ασχοληθούμε πώς απορρίπτουν. Θα έχετε το μηχάνημα μπροστά σας, θα μιλάτε με τους ηλεκτρονικούς και με τους τεχνικούς και θα σας πούνε ποια κομμάτια δεν έχετε κάνει καλά για να τα κάνουμε σωστά. Μπορούμε να τους βάλουμε τους ανεγνευτές μετάλλων να μην χτυπάνε καρφιά, σίδερα, σύρματα, μικρά αντικείμενα, στόχους οι οποίοι είναι άχρηστοι για μας και δεν έχουν καμία αξία με αυτό που κάνουμε, τότε θα έχουμε επιτυχία. Καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα. Τα ονόματα δεν τα διαβάζω, να σας λέω μπήκε ο Σάκης, ο Γιάννης, απλώς θέλω να γράφετε και από δίπλα, καλησπέρα φίλε μου και σε σένα, από ποια πόλη μπαίνετε, να διαβάζω τις πόλεις, γιατί να ξέρω από πού μας παρακολουθάνε, από ποια μέρη από την Ελλάδα. Από όπου μπαίνετε να γράφετε δίπλα σας την πόλη σας. Εκεί θα την αναφέρω. Τα ονόματά σας, Μάκης, Γιάννης, Κώστας, Μανώλης και διάφοροι που μπήκατε, πολύ σωστά. Και κάποια ονόματα, είστε χιλιάδες, θα τα θυμάμαι. Θα θυμάμαι να ξέρω και από ποια μέρη είστε. Δηλαδή είστε από την Καβάλα, από το Αγρίνιο, από τη Θήβα, από το Βόλο, από το Κολονάκι και μόνο ΠΑΟΚ. Ναι αδελφέ μου, εγώ είμαι από Ξάθη, μπράβο. Τι θέλω να πω, πάμε να μιλήσουμε για τους ανεγνευτές μετάλλων, για τις άδειες. Όλοι εσείς που έχετε αγοράσει ανεγνευτές μετάλλων ή με την αγορά ανεγνευτή μετάλλων, εμείς σας βγάζουμε όλα τα χαρτιά για να τα δηλώσετε στο Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού να είστε νόμιμοι.
νόμιμη κατοχής, νόμιμη έρευνα, θα βγάλετε άλλη άδεια στην τοπική εφορία αρχαιοτήτων του νομού σας και που θέλετε να ψάξετε. Καλά είναι να έχετε την άδεια κατοχής και μία άδεια έρευνας. Είτε πάτε στο ίδιο μέρος είτε δεν πάτε, να είστε καλυμμένοι με αυτές τις άδειες. Δεν φακελώνουν κανένα, δεν ζούμε στην εποχή. Απλώς δεν έχει τόσους πολλούς εργαζόμενους. Το Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού συγχωνεύτηκε, γιατί αυτό είναι άθλημα. Στην Αμερική το κάνουν χρόνια. Όσοι αγοράσετε πιάτα που θέλετε να βρείτε φυσικό χρυσό, εκεί δεν απαγορεύεται καθόλου. Μπορείτε να πάτε στα ποτάμια, να παίρνετε κάποια χώματα, και δεν είναι μόνο τα ποτάμια, μπορείτε να παίρνετε από διάφορα μέρη. Στην Ελλάδα είναι ο χρυσός προσχωματικός, είναι 24 καράτια ο φυσικός. Από τα αρχαία χρόνια υπήρχε, λες να τελείωσε, δεν τελειώνει ποτέ ο θησαυρός πάνω στη γη και πάντα έχει κομμάτια για έρευνα. Φανταστείτε τι τεχνολογία, τεχνοδοσία που χάθηκε στο Μεσαίωνα είχε υπό εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Του Φιλίππου μάλλον, γιατί ο Μέγας Αλέξανδρος ποτέ δεν ήταν εδώ πέρα. Καλά είναι να ψάχνουμε, να αναπτύξουμε αυτό το κομμάτι, να το ανεβάσουμε. Δηλαδή αυτά τα πιάτα για φυσικό χρυσό που είναι 3 πιάτα και είναι ένα κομμάτι για έρευνα, στοιχίζει 50 ευρώ όλος ο εξοπλισμός. Δεν χρειάζεται πολλά χρήματα. Ξέρουμε ο χρυσός έχει ειδικό βάρος 19. Είναι το πιο βαρύ, μένει κάτω. Θα το κάνουμε σαν πλημμύρα να πηγαίνει έτσι στο νερό, μέσα στο πιάτο, πάει κάθεται κάτω, άλλο δεν μπορεί να σηκωθεί και ό,τι είναι θα πιαστεί κάτω μαζί με άλλα μέταλλα. Δεν ζει ποτέ ο χρυσός μόνος του. Ζει όλα αυτά που βλέπουμε έξω στη φύση. Η γη έχει τα πάντα. Η γη μας δίνει τα πάντα. Ούτε μας τα φέρουν δώρο από το Θεό, από πάνω. Όλα εδώ τα βρίσκουμε, τα ανακαλύπτουμε και τα κάνουμε δικά μας. Καταλάβατε, η γη είναι ένα τεράστιο κομμάτι που είναι για έρευνα. Έχουμε ερευνήσει το 5%. Οι επόμενες γενιές μπορούν, γιατί είναι χημεία τα πάντα, μπορούν να ανακαλύψουν πάρα πολλά. Τα αρχαία χρόνια ως τώρα τη γη τη σκάβουμε, την παίρνουμε τα πάντα και θα βρούμε τα πάντα. Όμως πρέπει να μάθουμε πώς μπορούμε να τα κάνουμε χημεία. Δηλαδή είναι ζωντανός οργανισμός και η γη και ο άνθρωπος. Παλεύουν κάθε μέρα για την επιβίωσή τους. Έχει πάρα πολλά πράγματα που θα μάθουμε στην πορεία. Αυτό έτσι για τις άδειες. Δεν είναι κακό, δεν στοιχίζει τίποτα, είναι τζάμπα. Έχουμε την άδεια κατοχή και έτσι το σπίτι του χρυσοθύρα είναι καλύτερο. Πάμε λίγο αν μπορούν να βρουν λίρες από τους δορυφόρους. Φίλοι μου χρυσοδύρες. Για να δούμε λίγο εδώ τι μας γράφουν. Σας παρακολουθάω και λίγο, όμως είναι πάρα πολλά άτομα. Αυτή τη στιγμή είμαστε 50 άτομα στο TikTok που ξεκίνησε τώρα, άλλα 100 είμαστε στο Facebook, άλλα 100 είμαστε στο YouTube και συνέχεια μπαίνει κόσμος. Και δεν μπορώ να διαβάσω συγχρόνως 300 άτομα που είστε όλοι μέσα, 270 άτομα. Τι βλέπω τώρα και δεν βλέπω και καλά και τυφλός είμαι και γυαλιά έβαλα. Κάθε μέρα θα γινόμαστε καλύτεροι, θα δείξουμε και δουλειές από έξω με live, θα δείξουμε τον πίνακα. Έχουμε να φτιάξουμε πάρα πολλά. Μάκης. Από Ρόδο, από Ξάθη, από παντού τα παλικάρια, από όλη την Ελλάδα. Γι' αυτό είναι αυτά τα κομμάτια που μπορούμε να επικοινωνήσουμε. Πάμε να μιλήσουμε τώρα κάποιοι που βρίσκουν από δορυφόρους λίρες. Αυτό είναι ένα μεγάλο παραμύθι και ένα μεγάλο ψέμα. Ψάχνουν ηλίθιους να τους βασανίσουν. Αν μπορούσαν να βρουν θησαυρούς αυτοί από τους δορυφόρους, πιστέψτε με, θα πηγαίναν ίδια τους παίρναν. Δεν μπορούν να βρουν τίποτα, γιατί η γη προστατεύεται, έχει τους δικούς του τρόπους να μείνετε. Εδώ το βουνό γίνεται πάλι δάσος. Δεν μπορείς να δεις τίποτα. Εμείς είμαστε με μηχανήματα στις τελευταίες γενιάς της τεχνολογίας και ίσα ίσα μπορούμε να ανακαλύψουμε ένα θησαυρό.
Τώρα αυτοί από απόσταση που μπορούν να βρουν λίρες, είτε είναι μηχανήματα αποστάσεως, είτε είναι ραβδοσκόποι, έχουν δείξεις. Αποδείξεις δεν θα έχουν ποτέ και θα μπερδεύονται. Γιατί ο χρυσός δεν έχει καρδιά, είναι ένας πυρήνας ο οποίος είναι άκαρδος, 24 καράτια είναι ο φυσικός, το άλλο είναι 22 η λίρα, και δεν μπορεί να βρει ένα κομμάτι, μια κουκίδα από πάνω από όπου θέλεις. Δεν μπορεί ο δορυφόρος. Αυτά είναι ψέματα. Έχουν έρθει πάρα πολλοί άνθρωποι, μου λένε Πολατίδη, κοίτα τη βρίσκουμε από δορυφόρο, με δείχνουν χαρτιά, με κάνουν στίγματα. Μπορώ να μιλάω μέρες και δεν είναι το σωστό να σας πω τι δεν πιστεύω από αυτά όλα. Δεν πιστεύω τίποτα. Ότι μπορούν να βρουν, δεν με έχουν πείσει εμένα ότι μπορούν να βρουν. Όπως δεν με έχουν πείσει ότι φλιτζανούδες μπορούν να βρουν κάποιο θησαυρό. Φλιτζανούδες είναι να κάνουμε καλαμπούρι, να γελάμε. Αυτές στηθήκανε για να οικονομάνε. Όλοι αυτοί εδώ πέρα είναι ένα παραμύθι, χαρτορίχτερες, φλιτζανούδες. Αυτοί όλοι θα σου πούνε που έχει λίρες. Αφού είναι φλιτζανού, ας ρίξει το τέτοιο, πάει να πιάσει το τζόκερ. Δεν θέλει να οικονομήσει. Τι θέλει, τα δικά σου 100 ευρώ να χωρίζεις με τη γυναίκα σου, ρε μαλάκα? Τι δεν καταλαβαίνεις? Θέλει να σε βασανίσει, να σου φάει. Να πας εκεί, θα σου πει χώρισες. Αυτό το τι ζωώδιο είσαι, τι ζώο είσαι. Και τα ζωώδια και όλα αυτά που ακούω και κάνουν καλαμπούρι και βλέπω αυτές τις μέρες. Και λέω υπάρχουν άνθρωποι που τα πιστεύουν αυτά. Όχι τα πιστεύουν, τα υποστηρίζουν. Και τι να πω, δεν έχω. Πρέπει να κάτσω να γελάω μέρες. Δηλαδή θα μπορεί άλλη να πει τα χαρτιά, ας ρίξει τα χαρτιά στη μάνα της, να την πει που είναι εκείνο και εκείνο να σωθεί. Ας σώσει εσένα, αυτή δεν μπορεί να σώσει τον εαυτό της. Κοιτάει από εδώ να βρει κάποιους χαζούς που χωρίσανε, πολεμένες ιστορίες, ή κάποιος που θέλει να βρει ένα θησαυρό, όπως είπε, ήρθε ένα medium, ήρθε ένα άλλο. Εγώ δεν πιστεύω σε αυτά. Τα έχω πει 100 φορές. Ο Πολατίδης δεν πιστεύει σε αυτές τις μαλακίες. Εμένα με συμφέρει να σας πω να πιστεύετε, να σας γεμίζουν αυτοί οι ανώμαλοι τα κεφάλια, να στα κάνουν τετράγωνα και να άρχισετε να παίρνετε μηχανήματα από τον Πολατίδη. Ο Πολατίδης μηχανήματα θέλει να πουλήσει, να οικονομήσει. Όμως τους έχω γραμμένους στα αρχίδια μου και αυτούς που αγοράσουν και αυτούς που δεν αγοράσουν. Εμένα οι δουλειές μου είναι τεράστιες, είμαι μια χαρά. Απλώς δεν θέλω αυτό το κομμάτι που το ξεκίνησα εγώ από μικρό παιδί να παίζω με τους ανεγνευτές μετάλλων, δεν θέλω να τους κοροϊδεύουν, γιατί κοροϊδέψαν πάνω απ' όλα εμένα. Στην αρχή, όταν ξεκίνησα με τους ανεγνευτές μετάλλων και τα δύσκολα χρόνια, βασανίστηκα. Έπαιρνα συνέχεια σαβούρες. Τώρα υπάρχουν μηχανήματα που σας έχω πει με λίγα χρήματα, με 350, να έχετε τεχνολογία, τεχνοδοσία, καινοτομία. Ένα μηχάνημα όπως είναι το Simplex που είναι κορυφαίο στον κόσμο, με 350 ευρώ. Η λίρα έφτασε να κάνει 500 ευρώ, να έχει το καλύτερο μηχάνημα. Όταν σας λέω μην πουλάτε λίρες, οι λίρες θα ξεπεράσουν τα 500 ευρώ φέτος και ήδη ξεπεράσανε, 500 και πήγανε, και θα φτάσουν να κάνουν ως 1500 ευρώ. Γελούσατε, κοροϊδεύατε τον Πολατίδη. Λέω σε μια δεκαετία θα φτάσουν εκεί. Τι δεν καταλαβαίνετε από όλα αυτά που λέω? Υπάρχει περίπτωση ο χρυσός, το βασιλικό αυτό μέταλλο, να χάσει την αξία του? Και λέει ένας ρε Πολατίδη, άμα βρούμε λίρες παθαίνουμε, λέει, το ένα παθαίνουμε το άλλο. Το παιδί σου όταν το βαφτίζεις, γιατί το βάζεις χρυσό σταυρό και δεν το βάζεις κάνα σιδερένιο σταυρό? Γιατί φοράς οι αλυσίδες δάχτυλίδια? Ο χρυσός είναι βασιλικό μέταλλο, δεν παθαίνεις τίποτα. Απλώς είπα η γη. Η γη, ό,τι έχει μέσα στη γη, η ίδια η γη, ό,τι συσσωρεύεται προσπαθάει να το σκοτώσει. Άλλο κομμάτι είναι αυτό που κάνει η γη. Η γη είναι ζωντανός οργανισμός. Αν μπει ένα σιδερένιο κουτί, τα πρώτα 2 μήνες, 5 μήνες, 1 χρόνο, 5 χρόνια δεν μπορεί να το κάνει τίποτα. Αρχίζει το μολύνει πρώτα με τα φάρμακα που το στέλνει. Η γη έχει δηλητήρια πολλά. Σε 100 χρόνια το διαλύσει τον τένε και δεν υπάρχει τίποτα. Το χαλκό θα τον πρασινίσει, το ασίμι λίγο θα το μαυρίσει. Το χρυσό δεν τον κάνει τίποτα. Ο χρυσός δεν έχει καμιά σχέση με αυτό που μπορεί να σκοτώσει η γη. Είναι πιο δυνατό από αυτό που μπορεί να δηλητηριάσει. Δεν παίρνει δηλητήρια. Δηλαδή δεν μπορεί. Είναι τόσο ευγενή μέταλλο που δεν πεθαίνει. Ζει συνέχεια. Και ποτέ δεν χάνεται. Δηλαδή από αυτόν τον πλανήτη ο χρυσός πάντα χρυσός είναι. Και να τον κάνουν και να τον ράνουν πάντα χρυσός θα είναι. Στο κάνουν ό,τι θέλουν. Δεν μολύνεται, πώς να σου το πω να... Ας κάνουμε για ένα τσιγαράκι.
Πες να. Στο χωριό ρωτάει κάποιος, υπάρχει ένα πυροβολείο από τους Γερμανούς. Υπάρχει περίπτωση να υπάρχει εκεί κάτι βάσει της εμπειρίας σας? Σε τι χωριό, ποιο χωριό? Δεν αναφέρει. Κοίταξε, παντού μπορεί να υπάρχουν θησαυροί και παντού να μην υπάρχουν. Ο θησαυρός είναι στην ερώτηση που έκανε ο φίλος, αν υπάρχει στο πολυβολείο και θησαυρό. Άμα σε πω δεν υπάρχει και πάει κάποιος βρει και υπάρχει, θα κάνω την πυθία τώρα εγώ. Εγώ νομίζω όλα θέλουν έρευνα. Εκείνο που μπορεί να μας πει ότι δεν υπάρχει τίποτα ή τι υπάρχει είναι ένα μηχάνημα. Να περάσει από πάνω, να σαρώσει την περιοχή, να κάνει μία έρευνα και αν δεν χτυπάει πάει να πει ότι δεν έχει τίποτα. Αυτά έτσι μια απάντηση. Γιατί δεν είναι εύκολο να βρεις θησαυρό. Αυτό είπαμε είναι χόμπι. Θα πηγαίνεις στη δουλειά σου και τον ελεύθερο χρόνο θα ψάχνουμε για θησαυρούς. Αν θέλουμε να είμαστε πιο σωστοί στην κοινωνία και πιο μάγκες. Είναι το πιο όμορφο χόμπι. Είμαστε κυνηγοί, κυνηγάμε. Πώς κυνηγάει ο άλλος να φάει μια μπεκάτσα, να φάει ένα λαγό, ξέρω εγώ τι κυνηγάνε αυτοί. Εμείς κυνηγάμε ένα θησαυρό. Από τα πιο μικρά αντικείμενα που θα βρούμε ως τα μεγαλύτερα, κάνουμε το χόμπι μας. Πάμε μια βόλτα στην εξοχή, δεν πειράζουμε κανέναν. Θα σκάψουμε, θα βγάλουμε και 5-6 αντικείμενα άχρηστα. Κάθε φορά δεν θα βγάζουμε άχρηστα, θα βγάλουμε ένα καλό μέταλλο και έτσι η ζωή μας θα γίνει καλύτερη. Κοινοποιήστε το βίντεο στο TikTok, στο παντού που είστε, για να μας βλέπει περισσότερος κόσμος. Είναι κάτι καινούργιο που κάνουμε, το έχουμε ξεκινήσει εδώ και 10 μέρες. Σήμερα 2 φορές την εβδομάδα θα βγαίνω πιο επαγγελματικά, θα λέω περισσότερα. Έχει και παιχνίδια μέσα, παίζουμε, είναι ωραία. Έχω κάνει φίλους μέσα στο TikTok, στο Facebook, στο YouTube, εδώ και χρόνια είχα εκεί. Και τώρα το TikTok βέβαια έχει και πολλές σαβούρες ανθρώπους, οι οποίοι είναι άχρηστοι και σκουπίδια. Έχει και ανθρώποι που έχουν αξία, γιατί μέσα μπαίνουν από μωρά παιδιά, έχει μαλακιστήρια, έχει κολοτρυπίδες. Σήμερα συνάντησα μία το πρωί, έτσι μπήκα να είμαι και πάω να παίξουμε, λέω παίξουμε. Και αρχίνησε να λέει ο ένας, αού, λέω τι είναι αυτή τη σαβούρα κόσμο υπάρχει εδώ μέσα να είμαι. Αυτούς φίλε μου να τους απομονώνετε, να τους διώξετε, γιατί άμα θέλετε να δείτε τι είναι το TikTok, είναι ένα καλό κομμάτι να μπορείς να επικοινωνήσεις, να γνωρίσεις κόσμο, να γίνει πιο όμορφο για σένα. Όταν μπαίνεις μέσα και υπάρχουν στημένοι άνθρωποι, ποιο να βρίσουν, γιατί δεν είναι κοινωνικοί έξω, δεν έχουν φίλους και νομίζουν να μαγευτούν μέσα από αυτό το κουτί, ένα μεγάλο λάθος. Υπάρχουν δηλαδή άνθρωποι, καθίσανε, παίξανε μαζί μου, έπαιξα εγώ ένα παιχνίδι, έτυχε να τους κερδίσω, αφού είχαν 4 ευρώ. Και λέει θα τα βάλεις εσύ να αγοράσω, να κάνω, να ράνω. Τσατίστηκε ένας που ήταν μέσα στην ομάδα μου, τον πάτησε μία, τον έστειλε. Και αρχίνησε να λέει με το γέρο έχασα. Τι γέρος, τι νέος όμως, δεν τον έχεις μπροστά σου, του τραβήξει τα αυτιά, του δώσει 2 χαστούκια και το φτύσει τα μούτρα. Αυτός νόμιζε ήμουν κανένας ηλίθιος εγώ. Μήπως ξέρει με ποιον έπαιζε το βλαμμένο αυτό. Αυτά έχουν προβλήματα. Κάθονται στο σπίτι τους μερικά παιδιά και έχουν προβλήματα. Ενώ αυτό το κουτί μπορεί να βρουν ανθρώπους να συζητήσουν, να αλλάξουν δουλειές, να αλλάξουν τηλέφωνα, να βρεθούν, να γνωριστούν, να γίνει πιο όμορφη. Ο άλλος μπαίνει εκεί μέσα και λέει θα αρχίσω να βρίζω ή θα κάνω το μάγκα ή θα κάνω εκείνο. Δεν υπάρχει μαγιά στη ζωή, η ίδια η ζωή είναι μαγιά. Έτσι και για αυτούς εδώ πέρα τους φίλους στο καινούριο χόμπι που μπήκαμε το TikTok. Γεια σου πρόεδρε. Καλησπέρα στη Λαμία. Αχταλεύω και τα λίρα Σαραεύω. Ναι πουλί μου. Έχω και τους πόντιους μέσα εδώ. Κριτική πόντι. Φίλοι μου. Γεια σου Χρόνη. Προσπαθάμε να δώσουμε ενημέρωση. Να μιλήσουμε και για τις σπηλιές που έχω ενημερώσει και τις άλλες φορές. Αν υπάρχουν λίρες, μου είχατε πει την άλλη φορά στις σπηλιές. Κοιτάξτε να δείτε, οι σπηλιές είναι τα πιο παλιά και τα πιο αρχαία σπίτια που έμειναν οι άνθρωποι. Οι άνθρωποι εκεί μένανε, εκεί ζούσανε από τα αρχαία χρόνια. Και όταν κάποιον τον κυνηγάνε ή θέλει να κρύψει κάτι, είναι ένα ωραίο μέρος μια σπηλιά να κρύψει, να κοιμηθεί, να κρυφτεί. Η λέξη το λέει. Αν έχει κάτι θα τα κρύψει εκεί γύρω, μέσα στη σπηλιά και έξω από τη σπηλιά. Συνήθως μέσα. Είναι ένα κομμάτι που θέλει έρευνα. Βέβαια θέλει έρευνα, που με ρωτάτε πάρα πολύ.
Εγώ τις ψάχνω τις σπηλιές, γιατί κάτι βρίσκεις και μπορεί να είναι κάποιες, υπάρχουν πάρα πολλές σπηλιές βέβαια που είναι κλειστές. Γιατί σας είπα, στον Εφήλιο είχαμε το πρώτο Αντάρτικο, είχαμε το δεύτερο, και αυτά που είναι κρυμμένα και δεν μιλούσαν ποτέ αυτοί οι κομμουνιστές, αν υπάρχουν λίρες, περιμέναν να γίνει το τρίτο Αντάρτικο και δεν έγινε ποτέ, γιατί τους πουλήσανε, ξέρετε, πολύ εύκολα, και έτσι υπάρχουν και όπλα κρυμμένα μέσα στις σπηλιές ακόμα. Βέβαια θα είναι χαλασμένα ή δεν ξέρω πώς θα τα βρούμε. Υπάρχουν λίρες για το κόμμα, τα δίναν τη ζωή τους. Και περιμέναν να γίνει το τρίτο, φύγανε από το Γράμμο και από το Βίτς, τότε ξέρουμε την ιστορία όλοι που φύγανε, μπορούμε να μιλάμε μέρες. Και υπάρχουν σπηλιές οι οποίες δεν τις αφήσανε, τις αφήσανε για το κόμμα. Γιατί περιμέναν να γίνει το τρίτο. Έτσι και για αυτό το κομμάτι. Σε παλιούς τόπους λένε ότι χρυσή γουρούνα με χρυσά γουρουνάκια. Εντάξει, τώρα ένας μεγάλος θησαυρός που δεν βρέθηκε ποτέ είναι το Αλή Πασά. Είναι οι θησαυροί που ήρθανε τεράστιοι και τι γίνανε και τι λατηθήκανε του Μεγάλου Αλεξάνδρου, οι οποίοι ήταν τάλαντα τεράστια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Κάποιοι που μέναν 500 χρόνια ήταν πλούσιοι, οι Εβραίοι υπάρχουν θησαυροί, υπάρχουν από τα Βαλκάνια, υπάρχουν από τους κομιντατζίδες, υπάρχουν λίρες από τους πειρατές και πάντα υπάρχουν και από τους τωρινούς ανθρώπους σε σπίτια που πάντα όταν κρύβει ένας ξέρει και όταν φεύγει με ένα βίο θάνατο κανένας δεν μαθαίνει που είναι ο θησαυρός. Δεν είναι αυτά να κάνεις, να αφήσεις διαθήκη, ξέρεις, άφησα εκεί πέρα τόσες λίρες αλλά να τις πάρεις. Έτσι πιστεύω εγώ. Μεγάλοι θησαυροί στην Ελλάδα πιστεύω δεν βρέθηκαν. Και αν βρεθήκαν, αποτύχει και αυτός που τους βρίσκει δεν μιλάει. Τι θα πάει να πει, να πάει να πει, ξέρεις, στην αστυνομία το τι είναι μαλάκας, ότι βρήκα λίρες. 1 στους 100 είναι μαλάκας. Λες να είναι περισσότεροι, λέει ο άλλος, ναι, περισσότεροι είναι. Συμφωνώ, αδελφέ, μπορεί να είναι 5%. Συνήθως οι ξύπνοι δεν λένε τίποτα. Κοίταξε, φίλε μου, και τα πηγάδια είναι μια καλή υπόθεση να κρύψεις λίρες, έτσι πως λες. Σε πηγάδια, σε πηγές, σε μεγάλα δέντρα, σε βράχια, σε κάποια σημάδια που υπάρχουν στο βουνό. Κοιτάξτε να δείτε, ο κόσμος, γεια σου Μαρία, στα βουνά πάνω τι γίνεται, κοιτάξτε να δείτε. Παλιότερα, ο κόσμος που ζούσε στην Ήπεθρο ήταν πάρα πολύ. Τώρα με τα χρόνια έχουν λιγοστέψει οι άνθρωποι που ζουν έξω, δηλαδή έχουν μαζευτεί όσο μπορούν να είναι καλύτερα οι οικογένειές τους, τα παιδιά τους να πηγαίνουν σε σχολεία, σε αυτά. Τα κοπάδια χαθήκαν πάνω από τα βουνά, η ζωή πάνω από το βουνό έχει μαζευτεί στις μεγαλύτερες πόλεις και στις... κατέβηκε πιο χαμηλά ο κόσμος. Εκεί ζούσαν, εκεί ερωτευόντουσαν, εκεί είχαν τα μυστικά τους. Βέβαια αυτοί οι κτηνοτρόφοι που είχαν από την κτηνοτροφία βγαίναν πάρα πολλά χρήματα. Δηλαδή ήταν πλούσιοι, ήταν σαρακατσανέοι, αυτοί που είχαν τα κοπάδια, αυτοί είχαν χρήματα. Τώρα αυτοί πιστεύω τα πήραν, δεν τα κρύψανε. Μπορεί εκεί γύρω μετά που φύγαν αυτοί που κατέβηκαν από τα βουνά που έγινε ο Εφήλιος, οι Άγγλοι επίσημα στείλανε 330 εκατομμύρια χρυσές λίρες, βρετανικές λίρες, είναι στην Ήπεθρο στην Ελλάδα. Τώρα σε ποια σημεία είναι δεν γνωρίζω εγώ. Εγώ ξέρω ότι έχουν έρθει εδώ πέρα και επίσημα τα ζήτησε το Βρετανικό κράτος. Καλησπέρα λέει, γρίφη λέει στα τρίκαλα, κομπομούκου, ντουκουμούκου. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους, μια καλησπέρα και μια γνωριμία μέσα από το YouTube, το TikTok, το Facebook. Έχω που βλέπω πολύ κόσμο τώρα, έχω 63 άτομα στο τέτοιο, 120 άτομα στο YouTube και πάρα πολλούς στο Facebook. Κάνει μια ερώτηση στο YouTube να πω. Ναι, πες την ερώτηση στο YouTube. Ο Θεόφιλος ρωτάει αν σε κάποιο σημείο σε γωνία χωραφιού βγάζει καπνό στο άσχετο, έχει μόνο πέτρες από πάνω, λέει, τι μπορεί να συμβαίνει. Βγάζει καπνό. Ναι.
Άμα βγάζει καπνό, κανένα ηφαίστειο, κοίταξε να μην είναι. Τι μπορεί να είναι να βγάζει καπνό? Φίλε μου Θεόφιλε, άμα βγάζει καπνό, κοίταξε να μην έχει καμιά λάβα και από εκεί βγαίνει τίποτα. Ή μπαίνει από αλλού καπνό, από πολύ διαφορετικά, βγάζει καπνό. Μήπως ατμίζει το χώμα και νομίζει βγάζει καπνό. Πολλά, έχει πάρα πολλά που μπορούμε να μιλάμε συνέχεια. Η θησαυρίδα κοιτάτε πώς θα τους κρύβατε εσείς. Δηλαδή όταν είστε σε ένα μέρος, βγαίνετε εκεί έξω και πηγαίνετε να ψάξετε σε ένα μεγάλο βράχο. Εκεί κοντά πώς θα τα βάζατε εσείς? Περίπου έτσι θα ψάξετε. Θα σαρώσετε όλη την περιοχή με τους ανεγνευτές μετάλλων και θα ψάξετε. Χαιρετίσματα στην όμορφη Ξάθη. Έχουμε κόσμο από την Ξάθη πολύ. Κοίταξε εγώ τι πιστεύω. Δηλαδή εγώ άμα πήγαινα να κρύψω, θα βάζα ένα σημάδι, ένα μεγάλο βράχο, ένα τεράστιο δέντρο εκείνης της εποχής. Τώρα τα σημάδια τα σκαλιστά και αυτά εδώ πέρα, αυτές οι λίρες, τα πιο πολλά σημάδια είναι από τα αρχαία χρόνια αυτά τα σημάδια. Είναι από πειρατές, είναι από κομιντατζίδες, πιο πολλά είναι κομιντατζίδικα βέβαια. Μπορεί να υπήρχαν και χρήματα στα σημάδια και μεταφερθήκανε. Είτε ήταν όπλα, χρήματα, υγειονομικού ενδιαφέροντος, εκκλησιαστικά είδη, ταφικά μνημεία, χίλια πράγματα υπάρχουν τα σημάδια. Απλώς όταν τα βρίσκουμε καλά είναι να μην τα χαλνάμε. Γιατί όταν τα χαλνάμε και τα καταστρέφουμε, καλύψτε τα με κάτι. Ό,τι νομίζετε εσείς, να μην τα βρουν άλλοι χρυσοστήρες και σας πάρουν τη δουλειά. Δεν πάει να πει βρήκατε ένα σημάδι και θα βρείτε ένα θησαυρό. Μπορεί να υπήρχε ένας θησαυρός, όμως να το μεταφέρανε εκεί την εποχή. Είτε ήταν όπλα, γιατί ο θησαυρός δεν είναι μόνο οι λίρες. Τα όπλα για αυτούς είχαν μεγαλύτερη αξία. Φανταστείτε πόσα όπλα υπήρχαν, αν δεν βρέσετε όπλα τώρα. Και αυτό είναι δύσκολο κομμάτι. Έτσι είναι και οι λίρες. Δεν είναι εύκολο, γιατί το βουνό κρύβει καλά τα μυστικά του και κάθε περιοχή κρύβει καλά τα μυστικά της, γιατί δεν υπάρχουν για μένα κρυμμένοι θησαυροί και πράγματα που γνωρίζει αυτός ο κόσμος πάνω στον πλανήτη. Όλα αυτά είναι χαμένα. Αυτοί που τα βάλανε έχουν χαθεί και έχουν πάει σε άλλο μέρος και δεν είναι εδώ, έχουν ταξιδέψει. Και αφήσανε εμάς να ψάξουμε την τύχη μας με ένα τυχερό μπιπ, με έναν καλό θησαυρό, να γίνει πιο όμορφη δικιά μας ζωή και το διπλανό. Αυτό νομίζω εγώ. Αυτό κάνουμε, αυτό ψάχνουμε, αυτό θέλουμε. Για να κάνουμε. Ξεκουραζόμαστε λίγο, ακούστε λίγο μουσική, λίγο θα σας μιλάμε. Από αυτήν την εκπομπή του Πολατίδη θα μάθετε πάρα πολλά. Κάθε μέρα και εγώ γίνομαι καλύτερος, γιατί έχω συνδέσει όλα αυτά. Γιατί εγώ δεν ασχολιόμουν με το TikTok, μόνο με το Facebook και Instagram. Να γραφτείτε σε όλα, να ενημερώνεστε, για να μπορούμε να σας ενημερώνουμε σωστά, για να μαθαίνετε πρώτα τα νέα που θέλουμε να κάνουμε. Αυτά είναι για πιο πιτσιρικάδες βέβαια το TikTok, όμως το έχω συμπαθήσει, έχει μέσα και αξιόλογους ανθρώπους, δεν είναι όλοι σαβούρες. Ξέρεις πόσα εκατομμύρια, δισεκατομμύρια, τρισεκατομμύρια μάτια είδανε τη γη? Όλα χαθήκανε. Ξέρετε γιατί? Γιατί η γη είναι ένα χωνευτήρι. Τώρα, τι κρύβει, τι μυστικά κρύβει και κάθε μέρα βρίσκει κάποιος, αυτός που τα βρίσκει γίνεται καινούργιος ιδιοκτήτης και είναι δικά του. Τώρα, άλλοι γράφουν άμα βρούμε πρόκες στα δέντρα, λέει ο φίλος μου ο Πάνος. Κοιτάξτε να δείτε. Τα σημάδια στα δέντρα, σε όλα αυτά παίζουν ένα ρόλο. Δεν ξέρω ακριβώς και όποιος σας πει ξέρω να τα λύνω, αυτός είναι ένας ψεύτης. Θέλει να μάθει από τον καναπέ, γιατί κάθεται στον καναπέ όλη μέρα, δεν βγαίνει έξω στην ύπαιθρο για να σας πει τι ακριβώς γίνεται. Το κάθε σημάδι θέλει έρευνα. Για να το ερευνήσετε θέλετε ένα μηχάνημα. Τα εργαλεία κάνουν το μάστορα. Πάρτε ένα αναγνευτή μετάλλων
που σας είπα, το Simplex 350 ευρώ έχει, πόλεμος, γίνει το καλύτερο μηχάνημα στον κόσμο, όχι στην Ελλάδα. 5 μέτρα διάβροχο, 5 προγράμματα, μηχάνημα που δεν βαράει καρφιά, σύρματα σίδερα, μεγάλο βάθος, σταθερό μηχάνημα, εύκολο στη χρήση, οδηγίες χρήσης, 3 χρόνια εγγύηση. Πιο τζάμπα δεν υπάρχει μηχάνημα. Καλά, εντάξει, το πολυβόλο που λες ρε φίλε είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Το καλύτερο μηχάνημα αυτή τη στιγμή είναι το πολυβόλο του Πολατίδη που κάνει 1350 ευρώ. Αυτό έχει δώσει μεγάλους θησαυρούς. Είναι ένα μηχάνημα για μεγάλα βάθη. Είναι ένα μηχάνημα που έχει ξεθάψει θησαυρούς, έχει δώσει χαρά σε πάρα πολλούς. Και το καλό τι έγινε, μας κάνανε μάγκες γιατί υπάρχει ο ανταγωνισμός. Αυτοί μέσα από τον ανταγωνισμό φέρανε μηχανήματα που είναι πολύ δυνατά στην αγορά. Είναι μεγάλες εταιρείες, 4-5 πιο γνωστές, που έχουν καλά μηχανήματα. Δεν είναι μόνο του Πολατίδη τα καλύτερα. Έτυχε τώρα να βγάλει αυτή η εταιρεία μηχανήματα επαναστατικά, να είναι δυνατά, να έχουν καινοτόμα προϊόντα, έχει ανάπτυξη, έχει ρίξει πάρα πολλά λεφτά στην έρευνα, γι' αυτό έγινε και πρώτη. Μεγάλες εταιρείες είναι 4-5 μετρημένες σε ένα δάχτυλο. Τώρα αυτοί που καθηγητές που φτιάχνουν μηχανήματα κάτω σε ένα εργαστήριο, όπως προχθές εδώ στην Αρδέα, πήραν από τα παιδιά ένα μηχάνημα 32.000, το φέραν από τη Ρωσία. Η Ρωσία δεν έχει τεχνολογία, τεχνοδοσία πάνω στους ανεγνευτές μετάλλων. Τζάμπα τα λεφτά, τα κλάψουν. Ένας άλλος πάλι που έδωσε 20.000 πάλι θα τα κλάψει. Μου λένε γιατί δεν φέρνεις αυτά τα μηχανήματα, γιατί αυτά τα μηχανήματα θα κλέψουν τον κόσμο. Και εγώ δεν θέλω να κλαίω τον κόσμο, να κλέβω τον κόσμο και μετά να τους κλαίω κιόλας. Τα έχω πει, οι πονηροί άσους να πληρώσουν. Αυτοί που δεν ακούν τον Πολατίδη άσους να γίνει κολοτριπίδα τους κόκκινη. Γιατί δεν καταλαβαίνουν τι τους λέει ο Πολατίδης. Ο Πολατίδης σου λέει από εδώ είναι ο δρόμος. Όπως είπε ο άλλος, ο Πολατίδης δεν θα σας δώσει λέει καλά μηχανήματα, πάει να βρίσκει μόνο στο Θησαυρό. Ναι, θα πάω εγώ στα Τρίκαλα, θα πάω στην Ξάδη, θα πάω στην Κρήτη, θα πάω στη Ρόδο, θα πάω στη Φλόρινα, θα πάω στην Κομοτηνή, θα πάω στη Δράμα. Πού να προλάβω να πάω ρε παιδιά? Σαν να σε δώσουν όλες τις γυναίκες του κόσμου. Καταρχήν να σε τρελάνουν. Εδώ μία έχεις και σε τρελαίνει. Φαντάσου να πάρεις και της γειτονιάς θα πάθεις ή της περιοχής. Οι γυναίκες είναι έτσι, είναι και θησαυρία. Όποιος ψάχνει μια γυναίκα θα βρει, ή όποια ψάχνει γυναίκα να βρει έναν άντρα, καλά, αυτές πολύ πιο εύκολα βρίσκουν. Αυτές είναι οι αλήθειες. Καλά τα γράφετε εσείς, καλά τα λέτε. Τι έγινε? Μας πιάσει το τσιγάρο. Πρέπει να πηγαίνω εδώ. Εδώ πρέπει να έρχομαι. Ναι, έχετε δίκιο. Εντάξει, πρόσφυγες τώρα τι λίρες να φέρανε. Πιο πολλοί ήρθανε ό,τι μπορέσανε, κουβαλήσανε. Τώρα η ζωή τους πεζότανε. Εμείς είμαστε πρόσφυγες, μικρασιάτες, στραϊκιώτες, πόντιο. Η μάνα, εγώ σας είπα και η μάνα μου είναι βλάχα. Όλος αυτός ο λαός έχει υποφέρει. Δεν είναι η εποχή που ξέρουμε τώρα. Ήταν δύσκολα τα χρόνια στη ζωή πάνω. Αν έχεις ελπίδα να βρεις ένα θησαυρό, σας είπα, η ελπίδα πεθαίνει τελευταία. Ταξιδεύει το μυαλό και ζεις με αυτό. Βέβαια έχεις μεγάλες ελπίδες να βρεις ένα θησαυρό και για να μην βρεις έχεις άλλες τόσες πολλές ελπίδες. Πιο πολλές είναι όταν κάθεσαι και λες μπορώ ή δεν μπορώ, μπορώ ή δεν μπορώ. Προσπάθεια, αν δεν την κάνεις δεν την ξέρεις. Δηλαδή, αν δεν βασίζεις στον εαυτό σου και δεν αγαπάς αυτό που κάνεις, μην το κάνεις. Πώς θα έχεις επιτυχία, εσύ έχεις μια ανασφάλεια μέσα στο μυαλό σου. Όταν έχεις μια ανασφάλεια, πάντα δεν μπορεί να σε βοηθήσει ένας τρίτος, ένας τέταρτος άνθρωπος. Εσύ θέλεις άλλη βοήθεια.
Για να δούμε τι με σημειώσαν εδώ να διαβάσω εδώ. Τι έχουμε. Ναι, το σύμπλεξ είναι αδιάβροχο. Είναι ό,τι καλύτερο μηχάνημα έχει, το έχω πει. Είναι ως 5 μέτρα μπορούμε να το βυθίσουμε στο νερό. Η τιμή του είναι πολύ οικονομική, 350 ευρώ. Έχει 3 χρόνια εγγύηση και τεχνική υποστήριξη εφώνων ζωής. Έχει 5 προγράμματα. Έχει pick pointer πάνω να κεντράρει το αντικείμενο. Μεγάλο βάθος. Καλό διαχωρισμό. Αυτά. Δεν υπήρχε αυτή η τεχνολογία. Τώρα έχει μπει πάνω. Παλιά έβρεχε. Είχαν οι μηχανές μια βελόνα. Δεν πήγαιναν πουθενά. Ούτε βάθος είχαν. Στέλνει πολλές συχνότητες. Είναι πολυσυχνοτικό είναι. Είναι καλό μηχάνημα, ναι. Το καλύτερο, τι να σας πω. Κοίταξε, εσύ λες είναι το καλύτερο στον κόσμο. Είναι, εγώ πιστεύω, ένα από τα καλύτερα στον κόσμο. Εμένα συμφέρει να σου λέω είναι το καλύτερο στον κόσμο. Στα λεφτά του δεν έχει δεύτερο, αδελφέ. Είναι ό,τι καλύτερο έχω δει εγώ στα χέρια μου τόσα χρόνια. Με τόσα λίγα λεφτά να έχεις ένα δυνατό ανεγνευτή μετάλλων στα χέρια σου. Έχω 200 ανεγνευτές μετάλλων, σας μιλάω συνέχεια για 2-3 μηχανήματα. Αυτά μου αρέσουν, αυτά φέρνουν τύχη, αυτά βρίσκει ο κόσμος, σε αυτά έχω πιστοσύνη. Ένας φίλος λέει, ο Γιάννης εκεί, έχω πάει για ψάξιμο Τζίφος. Γιάννη μου, Τζίφος. Πας σε μια καφετέρια, θέλεις να βγάλεις μια γκόμενα, δεν πέφτει η γκόμενα, Τζίφος Γιάννη μου, έτσι είναι γι' αυτό. Στην άλλη καφετέρια, κάποια στιγμή θα χτυπήσει η καρδούλα της. Θα στα φέρνω σαν παράδειγμα με σάτυρα για να σας αρέσουν. Ο άλλος λέει, ξέρω μια σπηλιά που δεν μπαίνεις εύκολα. Πρόσεχε στις σπηλιές, είπαμε στις σπηλιές δεν αναβάζουμε, δεν αναβάζουμε γεννήτριες, να ανοίξουμε δηλαδή γεννήτριες, γιατί έχουμε αναθυμιάσεις και οι επιστροφές μπορούν να μας κοιμήσουν και να έχουμε κάποια δηλητήρια μέσα στη σπηλιά. Ο φίλος λέει, αν είσαι γκαντέμις πάνω κάθεσαι και δεν τα βρίσκεις. Έτσι ακριβώς. Πρέπει να μην είσαι τοξικός, να εκπέμπεις θετική ενέργεια, άβρα καλή. Όταν πας εσύ και αρχίζεις εκείνο, όλα αυτά παίζουν ρόλο. Πού να πάω να ψάξετε. Σας είπα, σε μεγάλα βράχια, σε πέτρες. Καταρχήν δεν είναι υποχρεωτικό να έχετε ένα αναγνευτή μετάλλων. Όσοι θέλετε να κάνετε αυτό το χόμπι, δεν θα το κάνετε επάγγελμα. Άμα το κάνεις επάγγελμα, αδελφέ, καλά κάθεσαι. Όμως εκεί που θα κάθεσαι στον καναπέ ή πας με είσαι ένας κυνηγός και είσαι χρόνια στο βουνό και μαζεύεις, ξέρω εγώ, λαγούς και τέτοια και περνάς από ένα θησαυρό που το μυαλό σου είναι στο κυνήγι. Θα πας μια μέρα εκεί πέρα, θα βρεις μια τρύπα, θα πεις ήρθαν μου τα πήραν. Τι να σε κάνω, ρε αδελφέ, κάποιος τα βρήκε. Και δεν πάει να πει κάθε τρύπα που ανοίγει έχει και λίρες. Έχουμε πολύ κόσμο στο TikTok, στο YouTube. Και στο TikTok δεν έχουμε 46 άτομα, 45, κοιμούνται φαίνεται. Θα βγουνε Σάββατο είναι σήμερα, όλοι θέλουν, όμως έχουμε αλάνια. Για γράψτε πάλι από πού είστε να αρχίσω να μιλάω. Έχω βρει, λέει, ένα πηγάδι, λέει. Τι να κάνουμε. Μεσολόγγι, λέει, σε μία πέτρα έχει ένα τρίγωνο, αξίζει να αναζητηθεί. Σε εγκατέμεις, λέει ο άλλος. Γιώργο, σ' αγαπάμε και εγώ σας αγαπάω, ρε παιδιά. Θεσσαλονίκη. Ξέρω ότι με αγαπάτε, έχω πάρα πολλούς φίλους. Καταρχήν, αν δεν με αγαπούσατε δεν θα ήμουν και εδώ. Εσείς με κάνατε να φτάσω στην κορυφή. Γεια σου Χρόνη, γεια σου όλους. Χαιρετίσματα από Αμερική, από Βοστόνη.
Ο Εύρος. Πιο δυνατό μικρόφωνο μου λέει αυτό στον Εύρο. Α, μήπως έχει δικό του μικρόφωνο. Ακολουθήστε λέει το δημιουργό. Λέει μπορού. Ναι. Ναι, και αυτός Αρκαδία. Καβάλα. Πάμε για εκλογές ρε Εύβοια. Άμα θέλεις να βάλω άτομα σε όλη την Ελλάδα, έχω κόσμο που με βλέπει. Κρήτη, την Κρήτη. Κρήτη είναι ωραία. Μου λένε έλα σε κάνουμε τραπέζι κριτική. Φιλόξενη είναι. Σύμπλεξ μόνο. Γράψτε από πού είστε όλοι. Βλέπω από Αθήνα δεν έχουμε. Όλοι από αλλού είμαστε. Αρκαδία να πάμε. Έχουμε δουλειά. Θα σε περιμένω μου λέει ο Γιωργάρας. Να πιούμε τσίπουρο λέει. Τσίπουρα, κρασιά. Γραπτείτε και στο TikTok εσείς που είστε όλοι. Έλα Παναγιώτη. Έλα. Όχι, δεν με πήρε. Όλη η μέρα θέλουν να βοηθήσουν τον εαυτό τους, δεν μπορούν να βοηθήσουν. Θέλω να έρθω να σε γνωρίσω από κοντά. Να έρθείτε ρε παιδιά, εδώ ήρθαν από όλο τον κόσμο. Αρκαδία. Τρίπολη, έχουμε και Τρίπολη, δυνατή ο Τάκης. Α, και από το Βουκουρέστι έχουμε. Είμαστε δυνατοί ρε, είμαστε ομαδάρα να είμαι. Έχουμε από όλα τα μέρη να. Και ποιο είναι το ωραίο? Το ωραίο είναι ότι εσείς που θα ακολουθείτε θα μαθαίνετε πρώτοι. Τώρα έχω φέρει καινούργια μηχανήματα, μία σειρά μηχανημάτων, τα οποία τα δοκιμάζουμε, τα τεστάρουμε, να σας τα προσφέρουμε. Στο επόμενο θα έχουμε και πίνακα από πίσω να σας εξηγήσω για σημάδια, για πράγματα πάρα πολλά. Και εμείς σιγά σιγά μαθαίνουμε εσάς, πέρα από το YouTube που είμαστε κορυφή και στο Facebook. Το TikTok παλιά έχει πάρα πολλά σκουπίδια, βλέπω έχει πάλι σκουπίδια ανθρώπους, έχει ανθρώπους που είναι σωστοί. Όσοι θέλουν να ακολουθούν εμάς, να είναι άνθρωποι με καλή ψυχική γαλήνη, καλό εσωτερικό κόσμο και δεν θέλουμε τοξικούς και ηλίθιους. Θέλουμε άνθρωποι να ενημερώνονται, να μας γράφουν τα σχόλιά τους με αγάπη, όχι με πουστιές και πονηράδες και βλακίες. Εμείς είμαστε μεγάλοι άνθρωποι, τους γράφουμε στα αρχίδια μας. Το έχετε καταλάβει αυτό? Εγώ δεν εξαρτιέμαι ούτε από εσάς, ούτε το κάνω να πουλήσω μηχανήματα. Όσοι είστε εκεί πέρα που θα μπείτε, απλώς το ζήτησε ο κόσμος και όταν ζητάει ο κόσμος κάτι, εγώ δεν μπορώ να τους πω δεν το κάνω. Τολμάω, το κάνω και έρχομαι κοντά σας να με μάθετε καλύτερα. Όμως δεν μπορεί να με πουλάτε με ένα μαγκές, ούτε τρέλα, γιατί ο χρόνος δεν έχει ανάγκη ρε παιδιά. Τι να σας λέω τώρα, εγώ να πουλήσω 100-200 μηχανήματα και βγάλω από 30 ευρώ, 50 ευρώ στο μηχάνημα και πήρα 8.000, 10, εγώ τα ρίχνω στα αρχίδια μου κολόνιες αυτά να είμαι. Και 20.000 παραπάνω. Σε εσάς φαίνεται ένα ποσό τεράστιο. Για μένα φαίνεται ξέρεις τα αρχίδια σου μεγκασμά που λέει ο άλλος. Δεν καταλαβαίνετε. Αφού γράφω όλο ο κόσμο στα. Πού πάει αυτό? Πάει να βγει το τσιγάρο να σας κάνω. Ωραία καρέκλα μου βάλανε. Σαν πρίγκιπας είμαι. Αν ψάχνουν θησαυρό,
Στην Τρίπολη ψάχνουν θησαυρούς Τούρκων. Λογικό ρε φίλε. Τόσα χρόνια ήταν οι Τούρκοι εδώ. 500 χρόνια ήταν, 400. Εδώ στη Βόρεια Ελλάδα, στη Μακεδονία ήταν 500 χρόνια. Χαιρετίσματα στην Κοζάνη Τεμέτερον. Μπορείτε να ρωτήσετε κάτι, τώρα έχω χαλαρώσει. Τώρα με ρωτάτε αν έχει στην Τρίπολη Γεια σου ρε Γιώργο Πουλή. Άλλος λέει βρήκα λέει λίρες λέει σε παλιό σπίτι λέει δίπλα σε τζαμί, πώς μπορώ να τις καταναλώσω. Εύκολο είναι αυτό αδελφέ. Καταρχήν αν τα βρήκες βάλτα σε 6-7 σημεία στο σπίτι σου και μία μαλακία να κάνεις, θα σου βρουν το ένα μέρος, πηγαίνεις και τις χαλνάς σε κοσμοτοπολία. 10, 20 δεν απαγορεύεται. Και αν σε πιάσουν να κατασχέσουν τις 10 λίρες. Έτσι, αυτό το λέω σε γενικό σύνολο, όχι μόνο για σένα. Εγρίξες πουλί μου. Μου λέει ένας για πες λέει τη γνώμη σου για την καβάλα. Ρε για παντού μπορώ να σας μιλάω. Τι να σου πω, εγώ δεν ξέρω πού κρύβεται ένας θησαυρός. Ξέρω ότι έχει ιστορίες πάρα πολλές η Ελλάδα και ειδικά η καβάλα έχει από τους κομιντατζίδες. Τελευταίο κομμάτι που απελευθερώθηκε ήταν. Τα ραβδοσκοπικά αποστατικά έχουν έδειξη. Είναι ένα κομμάτι που δεν το εθαρρύνω πολύ. Καλά είναι αυτοί που έχουν λεφτά να πάρουν τοπικούς ανεγνευτές μετάλλων. Γεια σου ρε Μάκη. Έτσι θα κάνεις πουλί. Λίγα θα δεις, θα τα κρύψα τα σε 6-7 σημεία στο σπίτι σου και 10, 20, 100 ανάλογα την ανάγκη που έχεις χάλατα. Έχεις το πιο δυνατό νόμισμα άμα βρήκες λίρες και λες την αλήθεια. Ποτέ δεν χάνει την αξία τους, ανεβαίνει. Κάποτε τα λεφτά, τα ευρώ και τα δολάρια και αυτά όλα θα χαθούν, θα γίνουν καταράχτες όπως έγιναν παλιά. Γεια σου ρε Πάνο. Ρε Γιαβρή. Άμα πιάνωσε τραβώ τα μαλλία. Σε βλέπω χρόνια λέει. Ξέρω κάποιοι από εσάς με βλέπετε χρόνια. Εσείς με βλέπετε, εγώ δεν σας βλέπω γιατί εσείς με ξέρετε όλοι μέσα από τα βιντεάκια που έχω κάνει στο YouTube, στο Facebook. Λογικό είναι να με ξέρετε και όταν έρχεστε βλέπω στο πρόσωπό σας την αγάπη που με δείχνετε και γι' αυτό κάνω βιντεάκια. Μου λέει ένας γιατί δεν κάνεις βιντεάκια στο βουνό να πάω να δείξω ότι βρίσκεις λίρες. Κοιτάξτε να δείτε. Μπορούμε να κάνουμε κάποια βιντεάκια τα οποία θα είναι πώς δουλεύουν τα μηχανήματα. Όταν ψάχνουμε λίρες δεν μπορούμε να κάνουμε βιντεάκια που βλέπετε αυτούς τους Τούρκους τώρα που πάνε μέσα στις πέτρες βρίσκουν λίρες. Κάποιοι το βράδυ που παίρνουν αυτοί έχουν λίρες από το τζάμπολ. Ούτε λίρες είναι αυτές. Δεν μπορείς να κάνεις βιντεάκι όταν ψάχνεις για θησαυρό γιατί υπάρχει αγωνία, υπάρχει ο τρόμος, υπάρχει ο φόβος, υπάρχει η νύχτα, υπάρχει το παράξενο. Αυτά είναι όλα στημένα βίντεο. Είχα κάνει εγώ παλιότερα και σας είπα αυτά είναι βιντεάκια για να εκπαιδεύουμε τον κόσμο. Κάπως έτσι θα βρίσκονται κάποιοι θησαυροί. Αυτοί ήμασταν οι πρώτοι πρωτού 20 χρόνια, πρωτού 15, αυτοί που ήταν. Τώρα αυτοί για να μαζέψουν κόσμο, να μαζέψουν στα like τους, να κάνουν, να μπορέσουν να κοροϊδέψουν έναν από εσάς, 1002. Βλέπετε δεν κατηγοράω άλλο τον κόσμο, τι να... Απλώς λέω αυτό που βλέπω στα μάτια μου διαπεραστικά, βλέπω κάποιους ηλίθιους ανθρώπους να εκμεταλλεύεται ο ένας τον άλλον. Εντάξει, δεν είναι φακές οι λίρες.
Είναι πολύ δύσκολα. Εμείς από τα 100 αντικείμενα που βρίσκω εγώ από τη γη, 2-3 να έχουν αξία για μένα, έχουν μεγάλη αξία, γιατί ξέρω τι ακριβώς βρίσκω και πόσο μπορεί να με πάει απέναντι να περάσω το ποτάμι αυτό που βρήκα. Γιατί το κάθε μπιπ που έρχεται από τη γη είναι μια αγωνία. Ένα τυχερό μπιπ να είναι γεμάτο αυτό που θέλω. Ευχαριστώ ρε φίλε μου που πήρες από το κατάστημα μου. Γεια σου ρε Γιωργάρα. Βέβαια μπορείς να ψάξεις και στη Ρουμανία και παντού. Καλησπέρα, καλησπέρα. Σε βλέπω στην αρχή της καριέρας σου, πουλί μου. Γεια σου ρε Γιώργο. Ξέρω πουλί μου βλέπεις από την αρχή, σε ξέρω. Τώρα αυτές οι ερωτήσεις που με κάνετε, αν αυτός εκείνος είναι δικός μου ή δεν είναι δικός μου, για μένα όλοι δικοί μου είναι και όλοι δεν είναι δικοί μου. Εγώ μιλάω πάντα για τον εαυτό μου. Ποιοι είναι δικοί μου, ποιοι δεν είναι. Η πορεία θα μας δείξει όλους. Ο χρόνος είναι ο καλύτερος μάρτυρας για όλους μας. Από εδώ πρέπει να έρχομαι. Λάθος πορεία παίρνω. Κάντε κάποια ερώτηση να τις βλέπω, να τις διαβάζω, να μιλάμε. Να 7 με ένα τσιγάρο. Εσύ πίσω 2 πουλί μου, τεμέτερον. Πίσω 2 τσιγάρα, 3. Βάλω και ένα ρακί πια. Το κατάστημα το έχω Φιλίππου 10 στην Έδεσα, στο κέντρο. Έχεις κάποιο δίκιο. Κοίταξε, αν δεν υπήρχαν αυτοί, πώς θα γινόμασταν εμείς πιο δυνατοί. Υπάρχουν οι σάπιοι, οι άχρηστοι, οι τρελοί, οι βλαμμένοι. Εγώ έγινα μάγκας και ήμουνα μάγκας, γιατί ήμουνα ψαχτήρι, έψαχνα για θησαυρούς. Και είπα πως ξεκίνησα να κάνω το μαγαζί. Όταν ξεκίνησα εγώ, αγόραζα μηχανήματα από την Αμερική σε 2 κομμάτια, 3, έφερνα από εκεί, έφερνα από εδώ. Είχα μαζέψει 20 ανεγνευτές μετάλλων. Και μια μέρα, επειδή ήθελα να με φάνε, εγώ εντάξει, λεφτά είχα, μια ζωή. Και τρελάθηκα τόσο πολύ. Τότε είχα το χιονοδρομικό κέντρο, το Καϊμάξαλαν, και μόλις το άφησα, με κούρασε και εκείνο το βουνό. Δύσκολο είναι στα 2.000 μέτρα να έχεις μαγαζί 2.50 στο σαλέ πάνω, να είσαι εκεί 6 μήνες. Δύσκολα μου την έδωσε τόσο πολύ. Λέω, κοίταξε να δεις Πολατίδη, τώρα δούλεψες τόσο πολύ, θα κάνεις το χόμπι σου, θα πάω να φέρω όλα τα μηχανήματα. Ξεκινάω, ψάχνω τα καλύτερα μηχανήματα, έφερα κάποια μηχανήματα, με έπιασε τρέλα, έκανα μια ομάδα ανθρώπων με γνώσεις, με τεχνική υποστήριξη, τεχνολογία, καθηγητές, φίλους, και γι' αυτό ψάχνω για θησαυρούς. Αν έχεις χρήματα κάνεις ό,τι θέλεις, αδελφέ. Τα σχόλια τα αφήνεις ανοιχτά όσα μπορώ. Κάποια σχόλια και εγώ δεν θέλω να τα αφήνω πολύ ανοιχτά, γιατί δεν είναι καλό. Πολατίδη, ποιο είναι για τα διαβασμένα. Θέλετε να σας πω μια ιστορία έτσι να γελάσουμε?
Κοινοποιήστε το βίντεο, όλοι που είστε μέσα κάντε τάκ. Πάμε όλοι tap. Πάμε λίγο tap να μπορώ να διαβάζω πιο γλίγορα. Όλοι πατάμε λίγο tap. Δεν βλέπω να πατάτε. Πάμε όλοι tap. Κοίταξε για τα διαβασμένα. Εντάξει, έχω ακούσει πάρα πολλές ιστορίες. Εγώ πιστεύω για μένα δεν υπάρχουν διαβασμένα. Υπάρχουν, άμα είσαι άνθρωπος, πες το πατέρι, μόνο εκεί που πας, κάνει την προσευχή σου, δεν θα πάθεις τίποτα. Τώρα άμα τα πιστεύεις εσύ και ο φόβος σε κυριέψει μες στο μυαλό σου, τότε θα πάθεις ζημία. Εγώ σας είπα πως έπαθα κρίση πανικού. Κρίση πανικού παθαίνουν οι έξυπνοι άνθρωποι. Οι ηλίθιοι τι να πάθουν αφού δεν σκέφτονται. Άμα με έλεγες θα πάθεις κρίση πανικού, θα έλεγα τι μαλακίες λες. Το πάθα, γι' αυτό το έζησα. Τώρα για διαβασμένα, για τέτοια δεν με έχει τύχει ακόμα κάτι να μου συμβεί. Μια χαρά μου πάνε όλα. Κοιτάξτε, καλά είναι να μην κατηγοράμε κάποιους εδώ στο chat το δικό μου να γράφουμε και να συγκοφαντούμε κάποιους. Δεν είναι ότι είναι φίλοι μου, δεν υπάρχουν για μένα φίλοι. Απλώς δεν θέλω να λέω ονόματα, αυτός είναι καλύτερος, ο άλλος είναι καλύτερος. Εσείς στο μυαλό σας ξέρετε ποιοι είναι σκάρτοι, ποιοι είναι σωστοί και ποιοι είναι περήφανοι και ποιοι είναι λεβέντες. Αυτοί πήγαν να ασχοληθούν μαζί μου, μόλις πήραν τα αρχίδια μου, όλοι καταλάβανε ποιος είναι ο Πολατίδης και υπήρχε συμβασμός. Αν δεν σε σέβεται ο άλλος, δεν σε εκτιμάει, ό,τι και να πεις είναι δώρον άδωρον. Γεια σου ρε πουλί μου. Πάμε λίγο όλοι tap, για να μην κολλάμε. Κοίταξε, για τα διαβασμένα που ρώτησες εσύ φίλε μου, έχω ακούσει πάρα πολλές ιστορίες, πως κινίζουν στάχτη, να δούνε τι θα περάσει, να κάνουν ένα γορμπάν, δηλαδή να θυσιάσουν κάτι. Εγώ πιστεύω ότι βρείτε μέσα από τη γη, θα το αφήσετε ό,τι και να είναι αυτό, 10-20 λεπτά να πάρει αέρα, γιατί η γη το έχει μολύνει. Το έχω πει σε πάρα πολλά βίντεο, όποιοι παρακολουθάνε τα βίντεο του Πολατίδη καταλαβαίνουν τι λέει. Και μετά δεν παθαίνεις τίποτα. Και το πολύ πάρε ένα ενόπνευμα, άναψε μια φωτιά, η φωτιά τα σκοτώνει όλα. Δηλαδή πιτσίλα λίγο ενόπνευμα, πρόσεχε μην καείς δάμου, γιατί ακολουθάει τη φλόγα το ενόπνευμα και είναι όλα μια χαρά. Γιατί έπαθα κρίση πανικού. Άκου να δεις. Ο κάθε άνθρωπος αυτό το έχει απογεννηθείς. Και όταν είναι πάρα πολλά πράγματα, συμπυκνωθούν όλα μαζί και δεν μπορείς να τα διαχειριστείς, να τα κάνεις διοίκηση μέσα στην ψυχή σου, έτσι θα το ερμηνεύσω, γίνεται ένα μπαμ και δεν ξέρεις τι έχεις καταρχήν. Όταν το παθαίνεις νομίζεις ότι τρελάθηκες, δεν γνωρίζεις τι έχεις πάθει ακριβώς. Η κρίση πανικού παθαίνουν οι έξυπνοι άνθρωποι και οι ευαίσθητοι άνθρωποι. Οι άνθρωποι... Πού είμαι τώρα, με βλέπει με το τσιγάρο εδώ, Πού δεν με βλέπει, εδώ. Οι άνθρωποι αυτοί που παθαίνουν κρίση πανικού είναι αυτοί που είναι φιλότιμοι, που συντηρούν και άλλο κόσμο, θέλουν το καλό του ένα, το άλλο, εκείνο. Κάποια στιγμή το μυαλό με την ψυχή δεν μπορούν να τα διαχειριστούν και μετά πας σε ψυχίατρο, γιατί ο εγκέφαλος είναι. Ο ψυχίατρος θα σου πει πάρε αυτά, θα κάνεις 2 συνεδριάσεις, 3. Εγώ πήγαινα σε πάρα πολλούς. Όταν το έπαθα δεν ήξερα τι είχα. Όλοι γελούσαν μαζί μου, σου λένε ο Πολατίδης. Εγώ φορούσα τα ρούχα του νεκρού και έβγαινα έξω.
Έχω κάνει τόσα πολλά πράγματα στη ζωή μου που δεν φοβόμουν τίποτα. Όταν όμως το έπαθα, κατουρήθηκα πάνω μου. Αρχίνησα να φοβάμαι, καταρχήν αρχίνησα να πηγαίνω, πάντα πήγαινα στην εκκλησία, πάντα είχα αυτά τα πράγματα. Όμως αρχίνησα να πηγαίνω πιο πολύ και λέει ένας Πολατίδη, πώς το είπε κιόλας, λέει κάθε μέρα σε βλέπω, πού να ξέρει αυτό στη ζωή είχα. Πας εκεί πιο πολύ, προσπαθάς δηλαδή να περάσεις ένα μήνυμα ότι ξέρεις αυτό, εκείνο. Αρχίνεις να φοβάσαι, σε πιάνει. Πας στους γιατρούς, πας σε έναν γιατρό, πας σε άλλο, δεν ξέρεις τι έχεις. Και μόλις κατάλαβα ότι είχα κρίση πανικού, πήγα σε μια ψυχολόγο, είχα πάει πρώτα σε έναν ψυχίατρο, αυτός με γάμισε. Εγώ τον έλεγα γιατί πας πρώτα σε έναν καρδιολόγο, μετά αυτό ήρθε με μάσκα σε μένα, διαφορετικά, πολύ δύσκολο. Δεν μπορούσα να το διαχειριστώ. Ναι, έφερα το Simplex Ultra, φίλε μου. Και είναι πολύ καλό, ναι. Και όταν το πάθεις αυτό εδώ πέρα την κρίση πανικού, αρχίζεις και σε πιάνουν προβλήματα. Δηλαδή το πρώτο πρόβλημα που σε πιάνει είναι λες εγώ τι έπαθα. Εγώ μόλις κατάλαβα τι είναι, πήγα, πρέπει να πας σε ένα ψυχολόγο, θα σε βοηθήσει πάρα πολύ, θα κάνεις κάποια θεραπεία. Θέλει το χρόνο του να περάσει, πρέπει να σε αγαπήσουν οι ίδιοι οι δικοί σου, να σε στηρίξουν η γυναίκα σου, το παιδί σου, ή αν είσαι μικρός να το πεις στη μάνα σου, να πεις το πρόβλημά σου, μην το κρύψεις και σιγά σιγά θα το περάσεις. Δηλαδή είναι ένα κομμάτι, εγώ στην αρχή είχα πάει σε πάρα πολλούς γιατρούς. Πήγα σε έναν, μόλις βγήκα από... Πρώτα πάω στο νοσοκομείο, εμένα μου ήρθε ότι έπαθα κεφαλικό, ότι έπαθα καρδιά. Εμφανίστηκε σε μεγάλη ηλικία. Έχει 3 χρόνια που με εμφανίστηκε μέσα στον κορονοϊό τότε που ήταν όλα κλειστά. Περνούσα εκεί, εγώ έτρεχα με 200. Η ζωή μου ζορίστηκε. Πάω στο νοσοκομείο, λέω τώρα θα φάω κανένα μπαλονάκι, κανένα εγκεφαλικό, τι έπαθα. Ήταν Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, δεν είχε μέσα γιατρούς, ήταν όλοι ενόμαλοι. Αυτοί φοβόντουσαν γιατί τους λέγανε κοιτάξτε να δείτε μην πιάσουμε κορονοϊό, έχουμε παιδάκια στο σπίτι, ο άντρας, τη γυναίκα του, αυτοί που ήταν νοσοκόμοι, γιατροί, όλοι δεν σε δίναν σημασία. Τι κάνω εγώ, πάω εκεί, κάθομαι 3 μέρες, θα τα πω λίγο έτσι γιατί τα έχω πει σε ένα άλλο βίντεο που είχα κάνει παλιά τότε. Κάθομαι 3 μέρες μόνος μου, κανένας δεν μπορεί να έρθει να με δει μες στο νοσοκομείο, με αυτόν τον κορονοϊό, τον πρώτο κορονοϊό δεν πατούσε κανένας. Ήταν όλοι χεσμένοι, δεν το ξέρανε. Ξέρεις, ο κορονοϊός δεν το γνωρίζανε και είχαν φοβερίξει τον κόσμο και είχαν χεστεί πάρα πολύ. Αφού περνούσα κάτω από έκανα καμιά βόλτα στην έδασα και η άλλη ήταν στο δεύτερο όροφο και κλείνε τα παράθυρα. Φοβήθηκε να μην πάθει, ξέρω, να μην πεθάνει από τον κορονοϊό, να μην πιάσει κορονοϊό. Ήταν κάτι το οποίο δεν μπορούσαν να το διαχειριστούν, δεν το ξέραν, δεν το γνωρίζανε. Τώρα όλοι οι γιατροί ήταν κλειστοί μες στον κορονοϊό. Πού να πας. Είχα κάνει ένα ραντεβού, πάω πρώτα σε έναν καρδιολόγο πολύ καλό, πάω σε ένα ψυχίατρο, με εξετάζει από εδώ, με εξετάζει από εκεί, μου λέει, πες λέει σιδηροδρομικό σταθμός, λέει Σιδηροκάστρο. Το λέω ρε γιατρέ, το λέω εγώ μικρός με το ζόρι μιλούσα, είχα προβλήματα. Τέλος πάντων, από εδώ, από εκεί, μου λέει θα πεις ένα μηχάνημα μετά, αφού με την καρδιά μου λέει ο άλλος είσαι έτοιμος να παίξεις μπάλα, μου είχε βάλει εκεί κάτι αυτοκόλλητα, με εξέτασε, με έκανε. Και από το νοσοκομείο βέβαια με είχαν εξετάσει. Μου λέει ανέβηκε λίγο η χολυστερίνη σου. Έκανα όλες τις εξετάσεις. Από τα κοπάδια που φάγαμε τα πρόβατα ανέβηκε η χολυστερίνη. Τι, άμα φας, ξέρω εγώ, 2-3 κοπάδια πρόβατα και αρνιά και τέτοια, τα έχουμε ρημάξει τα πάντα. Πάω από εδώ, πάω από εκεί. Άλλος λέει δες το θεροειδή, άλλος δες το εκείνο, δες εκείνο. Για 50 όλους τους γιατρούς. Μια βόλτα, 10 μέρες όλους πήγαν. Δεν ήξερα τι ακριβώς έχω και από καλή μου τύχη μου ήρθε στο μυαλό μου να κοιτάξω άμα είναι κρίση πανικού.
Βρήκα μια καλή ψυχολόγο, έκανα 2-3 συνεδριάσεις, με έδωσε ένα χαπάκι, πήγαινα πρώτα σε όλες τις εκκλησίες, πήγα, εξομολογήθηκα, πήγα σε όλα αυτά, ναι, έχεις δίκιο αδελφέ, σε όλα πήγαμε. Και κάποια στιγμή, αφού το ξέρεις ότι είσαι εσύ ο ίδιος και κάνεις επίθεση στον εαυτό σου, μετά το λίγο πιο λίγο, ήμουνα μια δόση στη Σαντορίνη, πηδάω μέσα στο νερό, το παθαίνω εκεί. Μου λέει η κόρη μου, μπαμπά, τι έχεις? Λέω, ρε πουλί μου, δεν ξέρω. Είχα κεντρινήσει, εγώ είχα γίνει σαν το λεμόνι, με καταλάβαινε. Τώρα τα παιδιά έξυπνα είναι. Μετά πιο σπάνια, τώρα δεν με έρχεται καθόλου. Και άμα με έρχεται, επειδή το ξέρω και το γνωρίζω, γελάω. Ό,τι δεν σε σκοτώνει, σε δυναμώνει. Μακάρι να πάθουν όλοι κρίση πανικού, να το κάνουν διαχειρίσιμο, να καταλάβουν ότι είναι ο ίδιος αυτός που τους κάνει επίθεση. Το μυαλό έχει μεγάλη δύναμη, είναι τεράστια δύναμη. Και άμα σε βρει λίγο, δεν έχεις αρχίδια να το υποστηρίξεις, σε πάρει από κάτω, σε γάμισε, σε κατατρύπησε. Παθαίνεις κατάθλιψη και γαμιέσαι. Εγώ δεν παθαίνω τίποτα, γιατί το διαχειρίστηκα σωστά, με βοηθάει και το σύμπαν, ρε αδελφέ. Τα πάντα σε περνάνε από το μυαλό, αδελφέ, τα πάντα, έχεις δίκιο. Αυτός που δεν το πάθε δεν το ξέρει και μπορεί να γελάει και να σου λέει τι μαλακίες λέει ο Πολατίδης. Εντάξει, φοβάσαι να κοιμηθείς, δεν μπορείς να κοιμηθείς, είναι όλο μες στο μυαλό. Παιχνίδια του μυαλού, δύσκολο κομμάτι. Είναι κάτι που δεν το έχει ζήσει ο άλλος. Έχεις δίκιο αυτό. Η κρίση πανικού είναι κάτι να πεις να κοιτάξεις τον εαυτό σου. Εντάξει, όταν κοιτάς τόσους πολλούς, έχεις μάθει τώρα έναν τρόπο ζωής. Όσο και να θέλεις να κοιτάξεις τον εαυτό σου, δεν μπορείς, αδελφέ. Γιατί ο άνθρωπος έχει μάθει έναν τρόπο να ζει. Είτε είναι καλός είτε κακός, δεν αλλάζει πολύ να πάει στο άλλο κομμάτι, στα άκρα. Απότομα μόλις τα κάνεις, γαμήθηκες. Εγώ εντάξει. Μπορεί, είχα κάνει διατροφή, είχα κόψει το τσιγάρο, όλα αυτά μαζί μαζεύτηκαν. Μπορεί να πάθα και να είχα στέρημα. Όλα μαζί. Γεια σου ρε Γιώργο. Και πώς το λύσες ρε Γιωργάρα? Με αλλαγή τρόπο ζωής, σωστό. Εντάξει, εγώ κάνω καλή ζωή, δεν μπορώ να σε πω. Δηλαδή, δεν έχω παράπονα από τη ζωή μου. Ο φίλος λέει τα Αντάρτικα είναι βαθιά κρυμμένα. Μόνο οι σπηλιές, αδελφέ. Οι λίρες στα Αντάρτικα είναι ως τα αρχίδια μας, πιο βαθιά δεν είναι. Είναι στους 60 πόντους, 70, 80 εκεί, 50, 40. Από 40 ως 80 πόντους. Ίσα ίσα εκεί είναι. Κοίταξε, η κρίση πανικού σε κάνει πιο δυνατός. Είπα, δηλαδή βγαίνεις από αυτό, αλλάζεις λίγο τη ζωή σου, προσπαθάς να βρεις άλλη επικοινωνία. Όμως όταν έχεις μεγαλώσει και έχεις γίνει μισό αιώνα άνθρωπος πάνω στον πλανήτη και έχουν δει χιλιάδες πράγματα τα μάτια σου, τι να σου πει. Έχουμε καμιά ερώτηση από εκεί, Νίκο? Ναι. Τι? Λοιπόν, ένας μας ρωτάει αν μπορείτε να τους πείτε για θησαυρούς στο Βέρμιο. Κοίταξε, τώρα οι ερωτήσεις αυτές να τους πω για θησαυρούς στο Βέρμιο ή να τους πω για θησαυρούς στο Καϊμάξελαν ή στο Γράμμο ή στο Βίτσι, είτε στην Εύβοια είτε στη Λαμία ή ο κόσμος, οι θησαυροί υπάρχουν παντού. Πού είχαν δράσει αυτοί, πού ήταν οι Άγγλοι, πού ήταν οι Αντάρτες, πού ήταν οι πειρατές, πού ήταν οι κομιντατζίδες, πού ήταν
οι Γερμανοί που πετάξανε σπίτια στην Ελλάδα, αυτοί μπορεί να κρύψαν οι κατακτητές και αυτοί όλοι που περάσαν, γιατί από την Ελλάδα, από το Μεσαίωνα, από τα Ρωμαϊκά χρόνια, τα Βυζαντινά χρόνια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, η κάθε περιοχή έχει τα δικά της διαφορετικά κομμάτια που θέλουν έρευνα. Βέβαια όλα θέλουν έρευνα από τα αρχαία χρόνια ως σήμερα. Κάτι υπάρχει. Και ό,τι υπάρχει είναι κρυμμένο στη γη. Είναι φως φανάρι. Δεν χρειάζεται να το πει ο Πολατίδης να ψάξουν. Έχει πάρα πολλά πράγματα, ρε παιδί μου. Τρομερά πράγματα. Ο άλλος από τύχη μπορεί να τα βγάλει μια ροδοποντή. Να πάει να κάνει μπολντόζα ένα δρόμο και να ανακαλύψει κάτι. Αν δεν σκάβεις τη γη και είσαι όλη μέρα στον καναπέ και περιμένεις να σου έρθουν όλα ουρνοκατέβατα, δεν γίνεται. Και τώρα οι ανεγνευτές μετάλλων μπορούν να βρουν και μετεωρίτες. Οι μετεωρίτες έχουν πάρα πολλά χρήματα. Προχθές ένας φίλος βρήκε ένα μετεωρίτη. Με τον έστειλε εδώ, τον έλεξα. Αυτός από πού ήταν όμως, και να ήταν δεν θα τον πω. Βρήκε ένα τρομερό κομμάτι στο μετεωρίτη, ήθελε να το πουλήσει 600.000. Το λέω δεν έχω τέτοιον αγοραστή να θέλει να το αγοράσει 600.000. Γιατί δεν υπάρχει, μπορεί να βρει ο άλλος να περνάει από πάνω και νομίζουν ο χρυσός πάντα είναι κίτρινος. Υπάρχει χρυσός μέσα σε πράσινες πέτρες. Υπάρχει να το βγάλεις με χημεία, με υγρά δηλαδή. Καλησπέρα Γιώργο. Μάριος. Πάμε λίγο ένα tap-tap όλοι, πάμε λίγο ένα tap-tap, δεν κάνουμε tap-tap βλέπω. Πάμε όλοι γιατί κολλάμε. Κάντε λίγο ένα tap-tap, χτυπάμε λίγο την οθόνη, άιντε. Κοινοποιήστε και το βίντεο. Πάμε να κοινοποιήσουμε όλοι μαζί το βίντεο και να κάνουμε ένα tap-tap. Ευχαριστώ φίλε μου που το κοινοποίησες. Κοιτάξτε, οι χάρτες αυτοί όλοι που υπάρχουν στην αγορά είναι ψεύτικοι. Κανένας δεν πουλάει ένα χάρτη και σε δίνει ένα χάρτη που έχει λίρες. Αυτός που είχε το χάρτη θα πήγε να τις έβρισκε ο ίδιος. Τώρα μια ιστορία, ο παππούς μου είχε πολλούς χάρτες και δεν πρόλαβα να τους πάρω. Αυτή είναι όλοι εμπορικοί, είναι ένα ψέμα, κοροϊδεύουν τον κόσμο και δεν υπάρχουν. Τώρα υπάρχουν κάποιοι χάρτες που έχουν αξία. Άμα είναι σπιτικοί, άμα είναι ένα γράμμα που είχε στείλει ένας που είχε φύγει. Βέβαια, αυτά έχουν αξία. Ένα μεγάλο ευχαριστώ τα παιδιά όλα που κοινοποιούν το βίντεο και κάνουν tap-tap. Κάποιοι όμως είναι τεμπέληδες, ούτε tap-tap δεν κάνουν. Πατάμε, κάνουμε λίγο tap-tap να γίνουμε. Γραφτείτε στο κανάλι μας, κοινοποιήστε το κανάλι μας. Εδώ πάνω έχει μια πορτοκαλί καρδούλα, την πατάμε εκείνη για να ενημερώνεστε πρώτοι. Μια καρδούλα που είναι πορτοκαλί, βλέπω δεν πατάτε. Πέρα από λίγα άτομα που την πατήσανε, άλλοι δεν την πατάνε, μόνο ερωτήσεις κάνουνε. Καλησπέρα κύριε Πολατίδη. Στα διαβεβαιώνω χωριά. Καλησπέρα, καλησπέρα γεγί, όμορφα. Ταπ-ταπ κάνεις, πατάς το τηλέφωνο, το πατάς 3-4 φορές με το δάχτυλό σου 5 και βγάζει κάτι καρδούλες. Όσοι είστε από κινητό. Δεν είναι, καπνίζω τσιγάρο αδελφέ. Άμα πας στο YouTube με βλέπεις κανονικά. Μα πας στο Facebook με βλέπεις κανονικά.
Εκεί που δεν με βλέπεις είναι στο TikTok, γιατί εγώ θα γουστάρω να καπνίζω, να πίνω τον καφέ μου. Αυτοί οι Κινέζοι είναι γαμημένοι. Συνέχεια στέλνουν τιμωρίες. Γι' αυτό βλέπετε λίγο το χέρι μου. Θέλετε να δείτε τα μούτρα μου, ορίστε. Περίμενε που πρέπει να πάω εδώ. Να, ορίστε. Και τι θα δείτε, αφού το ίδιο πράγμα είμαι. Τι να δεις και τι να κάνεις. Να, ορίστε, με βλέπεις. Ένα χειροκρότημα λίγο στο Πολατίδη. Τα μούτρα μου είναι μια χαρά. Απλώς θέλω να καπνίζω, θέλω να γουστάρω, θέλω να είμαι ήρεμος. Πάντα ήμουνα... Θα ανοίξω παράθυρο να ανέβετε πάνω, ναι. Νικό, αυτός που είναι VIP, που είναι φίλος μου, που λέει 30 VIP, θα τον ανεβάσεις. Άνοιξε παράθυρο, όποιοι θέλουν να ανέβασε τους πάνω. Να δούμε τι θα πούνε. Εντάξει, είμαστε σχεδόν μια ώρα ανοιχτοί. Ανέβασε μερικά άτομα να τους γνωρίσουμε, να μας γνωρίσουν, να μας πούνε τα νέα τους. Όποιος θέλει ανέβασε τον. Από το TikTok. Πολύ καλησπέρα, κύριε Βουλατίδη. Πού το βλέπω αυτό τώρα που ανέβηκε? Τον ακούμε μόνο, εικόνα δεν. Α, μόνο εικόνα δεν βλέπουμε. Ποιος είναι? VIP. Καλησπέρα αδελφέ μου, καλησπέρα. Πολύ καλά είμαστε, τα πάντα όμορφα, ωραία. Απλώς εγώ δεν βλέπω τώρα. Εσύ το έχεις εικόνα πώς είναι αυτός? Είναι ένα φιλαράκι αυτός. Έχω ένα κινητό να βλέπω κι εγώ ποιος είναι. Μισό λεπτό λίγο. Ναι, να ανοίξει τις κάμερες. Θα το κάνουμε αλλιώς. Περίμενε εδώ σε λίγο. Α, τώρα σε βλέπω. Γεια σου ρε αδελφέ μου, τι κάνεις? Τώρα θα σας βλέπω εγώ. Εσύ ανέβαζε τους πάνω, Νίκο. Τι λέει? Ακούγεται τώρα καλά, Νίκο, αυτός? Κοίταξε, εγώ είμαι πολύ καλό στο YouTube και στο Facebook. Αυτό είναι ένα καινούριο κομμάτι που κάνω τώρα στο TikTok. Στο TikTok έχει και καλό κόσμο και σκουπίδια. Έχει ανθρώπους που έχουν αξία, είναι ένα κομμάτι που μπορεί να μπει ο καθένας από παντού, και στην αρχή δεν το είχα δώσει σημασία. Είναι τώρα κάποιες μέρες που το βλέπω καλύτερα και θέλω να το μάθω. Άμα μπορέσω να το διαχειριστώ, γιατί δεν γνωρίζω ποιον κόσμο, γιατί δεν θέλω εγώ ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούν να προσφέρουν σε αυτή την κοινωνία, μόνο καλό να κάνουμε. Εσύ είσαι αρκετά χρόνια σε αυτό το κομμάτι.
θάλασσα με ποτάμι. Γίνεται δηλαδή με λίγα λόγια το ποτάμι είναι στη θάλασσα. Λίγο να τους δυναμώσεις, να τους ακούω καλύτερα, Νίκο. Ακούγομαι καλά. Ναι, ναι, σε δυναμώνω τώρα, ναι. Λοιπόν, εκεί πέρα είχε ξέρες, είχε έτσι, επειδή είναι βαλτόδι τόποι, είχε και κάποια σημεία τα οποία, ρε παιδί μου, ήταν πολύ προσβάσιμα, γιατί είχε δεξιά-αριστερά, είχε κάποια χωράφια, κάποια κτήματα με ακτινίδια, πορτοκάλια που είχε ο κόσμος εκεί πέρα, έχει πάρα πολλά πορτοκάλια γενικά στην Άρτα. Εγώ είχα πάει για ψάρεμα εκεί και κάποια στιγμή, όπως είχα κάτσει και ψάρευα, δεν είχε και τίποτα το ιδιαίτερο, άρχισα να ψάχνω το μέρος με λίγα λόγια. Και με τα λίγα με τα πολλά βρήκα 2-3 κέρματα. Κέρματα παλιά, ρε παιδί μου, γιατί εκεί πέρα έγινε και πόλεμος με τους Γερμανούς και θεωρώ πως εκεί πέρα αυτά τα σημεία, επειδή λαιλατήθηκαν από τους Γερμανούς, ο κόσμος ήταν κάτι σαν, πώς να το πω, ρε παιδί μου τώρα, να μην γίνομαι και κουραστικός. Τους φάγανε λάχανο, να το πω έτσι, ρε παιδί μου, λαιλάτισαν σπίτια, οικογένειες και γενικά ο κόσμος βρέθηκε από το πουθενά έξω από τα σπίτια του και γίνανε πολλά συμβάντα εκεί πέρα. Κοίταξε τώρα, αδελφέ μου. Εγώ γνωρίζω πάρα πολλά πράγματα. Η κάθε περιοχή και κάθε μέρος έχει το δικό του τρόπο ζωής και τις δικές του κρυψώνες και τις δικές του ιστορίες, όπως και σήμερα. Εδώ καθίσαν 500 χρόνια οι Τούρκοι. Μισό λεπτό να δούμε ποιος είναι. Έλα, αδελφέ. Καλά, καλά. Μίτσο, κάνω μια εκπομπή μες στον αέρα τώρα. Ναι, βάλε το YouTube να μας δεις. Ζωντανά είμαι. Άντε, βάλ' το. Κάτι κάνω τώρα, αυτές τις μέρες το τελειώνω. Άντε, κλείσε. Εντάξει. Έγινε, χαιρετίσματα στα Γιάννη. Έγινε, αδελφέ, γεια. Άκου να δεις. Κάθε περιοχή έχει τη δικιά της ζωντανή εποχή, όλες τις εποχές. Δηλαδή, εκεί που είχε κομιντατζίδες, εκεί που είχε Τούρκους, εκεί που είχε Εβραίους, όταν ήρθαν οι κατακτητές, είχαν τη δικιά τους ιστορία. Οι λίρες δεν ξέρει κανένας που είναι κρυμμένες, αλλιώς θα πηγαίνουν τις παίρνουν, είναι χαμένες αυτή την εποχή. Τώρα υπάρχουν μηχανήματα, υπάρχει νέα κοινοτομία, φθηνά μηχανήματα με λίγα χρήματα. Όσο κάνει μία λίρα υπάρχει ένα μηχάνημα με 350 ευρώ το σύμπλεξ. Ο άλλος πάει, παίζει τζόγο, παίζει εκείνο, παίζει εκεί, ταχώνει και δεν κερδίζει. Και ταχώνει κάθε Κυριακή, κάθε Σάββατο, κάθε Τετάρτη, κάθε Δευτέρα. Αυτό είναι ένα χόμπι. Θα πηγαίνει στη δουλειά του και τον ελεύθερο χρόνο θα ασχολείται με αυτό. Από τα 100 αντικείμενα που θα βρει στη γη, δεν πρέπει να απογοητεύεται. Ένα να είναι τυχερό το μπιπ, να του βγάλει ένα κουτί. Όμως για να βρεις λίρες πρέπει να υπάρχουν 3 πράγματα. Πρώτο πράγμα να είναι κρυμμένο ένα κουτί, βασικό. Δεύτερο, ένα καλό μηχάνημα. Και τρίτον, ένας καλός χειριστής. Αυτά πρέπει να δουλέψουν αρμονικά. Και στο πιο απίθανο σημείο μπορεί να βρεις ένα θησαυρό και στο πιο πιθανό που νομίζεις για σένα είναι στάνταράκι, να πας εκεί και να μην υπάρχει. Γιατί μπορεί να υπήρχε και να είχε μεταφερθεί εκείνη τα χρόνια. Και δεν πάει να πει το κάθε σημάδι κρύβαν λίρες. Αυτοί δίναν αγώνα, υπήρχαν κατσαπλιάδες, υπήρχαν κλέφτες, υπήρχαν τα πάντα. Δηλαδή, μια ιστορία πρωτό 150 χρόνια, όταν ήταν τα Βαλκάνια, το εμπόριο πώς γινότανε. Πήγαινε και στα στενά υπήρχαν τα χάνια. Κοιμόντουσαν, τρώγανε, πίνανε, μένανε αυτοί που τους φιλούσανε. Γιατί για να κάνεις εμπόριο έπρεπε να έχεις και μια ομάδα ανθρώπων από δίπλα σου. Γιατί άμα έπεφτε σε λίσταργου σε κλέβανε και το εμπόρευμα που πήγαινες και τα χρήματα που είχες. Τότε η ανθρώπινη ζωή δεν είχε μεγάλη αξία.
Ξέρω τέτοιες περιπτώσεις γιατί ψάχνω τέτοιους θησαυρούς. Έχω 2 στο μυαλό μου να τους βρω, που δεν είναι τόσο εύκολα να τους βρω. Δεν υπάρχουν δορυφόροι που μπορούν να βρουν λίρες, δεν υπάρχουν medium που βρίσκουν λίρες, δεν υπάρχουν όλες αυτές οι αρχιδιές. Προφανώς και δεν υπάρχουν. Εννοείται, αυτοί είναι απατεώνες. Εντάξει, και αυτό το χόμπι είναι πονεμένο. Είναι ένα χόμπι που ο καθένας, και είναι το μόνο χόμπι που δεν κινδυνεύεις. Είναι ένα χόμπι ποτέ δεν υπήρχαν κινδύνους. Περδέψανε το χόμπι μας με τους αρχαιοκάπηλους. Τι δουλειά έχουμε εμείς με τους αρχαιοκάπηλους? Εσείς δεν ψάχνετε για αρχαία, εσείς ψάχνετε για λίρες. Εντάξει ρε παιδί μου, για λίρες ψάχνω. Κάθε άνθρωπος ψάχνει για λίρες. Κάθε άνθρωπος που χτίζει ένα σπίτι, παράδειγμα, εγώ και εσύ είμαστε αδέλφια και είμαστε από τη Θεσσαλονίκη. Μας δίνει ο πατέρας μας ένα οικόπεδο, πάμε να χτίσουμε, έχει από κάτω αρχαία. Τι θα κάνουμε εμείς? Ρίχνουμε τις πλάκες στα τσιμέντα και το χτίζουμε. Και γι' αυτό είναι πόλη πάνω στην πόλη. Γιατί η ίδια η πολιτεία δεν είχε το αντίστοιχο οικόπεδο να μας δώσει. Και άμα μπλέξει με την αρχαιολογία, γαμήθηκες. Ακριβώς. Υπάρχουν πολλά πράγματα που είναι για συζήτηση. Πολλά πράγματα που πρέπει να αναπτύξουμε, να τα δούμε διαπεραστικά στα μάτια μας διαφορετικά. Άμα είναι να φας εσύ την ψυχή σου, γαλήνη, και τον καλό εσωτερικό κόσμο. Για να μπορέσω εγώ να περάσω τον κάθε αρχίδα που μας βλέπει τώρα. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν αξία, υπάρχουν άνθρωποι που είναι πονηροί, υπάρχουν άνθρωποι που είναι ψεύτες, γιατί η σκέψη είναι αόρατη. Να κάτσω εγώ τώρα από αυτούς όλους εδώ πέρα να μου ζαλίζουν τα αρχίδια. Αυτοί που με αγαπάνε θα μένουν στο κανάλι μου και αυτοί που δεν με αγαπάνε, οι κολοτρυπίδες, να φεύγουν από το κανάλι μου. Δεν τους θέλω εγώ μέσα. Δεν τους ήθελα στο YouTube, γι' αυτό ήμουν πολύ δυνατός και στο Facebook. Στο TikTok τώρα, όποιος είναι μουνόπανο, να πάει να κάτσει να πιάνει τα αρχίδια, το τραβήξει μια μαλαγία στα αρχίδια μου. Δεν τους γουστάρω. Σαβούρες ανθρώπους δεν θα κρατήσω εγώ. Θα το μάθω το TikTok και θα δεις ποιοι θα είναι. Θα είναι άνθρωποι που να έχουν αξία, να έχουν κύρος, να έχουν καλή ψυχή, ρε. Να είναι άνθρωποι να θέλουν να επικοινωνήσει ο ένας να βοηθήσει τον άλλον. Άμα έρθουν άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να κάνουν χαβαλέ, να έρθουν και αυτοί που θέλουν να κάνουν χαβαλέ, τους θέλουμε. Γιατί το γέλιο, η πλάκα, το καλαμπούρι και η σάτυρα θα μας πάει πιο δυνατά. Όμως να έρθουν άνθρωποι συνέχεια να είναι δηλητήρια, τι θα κάνω? Κόμπρες θα μαζέψω και κροταλίες να πάνε να γαμηθούνε. Έτσι, σωστά, πολύ σωστά μιλάς. Ναι, βγήκα να παίξω το πρωί ένα παιχνίδι εκεί στο TikTok, έπεσα σε κάτι μωρά και αρχίσανε ντουρου. Λέει, όχι, βρήσα, στο τέλος τους πατάω εγώ ένα βρίσιμο, γιατί να βρεις είναι εύκολο. Να δημιουργήσεις ανθρώπους κανονικούς στη ζωή, να έχουν κύρος, είναι το πιο δύσκολο. Και εμείς δεν είμαστε τέλειοι, και εμείς δεν είμαστε λουλούδια, και εμείς έχουμε τα λάθη μας. Όχι όμως σε τέτοιο μέγεθος. Με τον άλλο δεν το ξέρεις και αρχίζεις το βρεις. Βρε που στη δουλειά δεν έχεις. Και επειδή είσαι εσύ ένας άνθρωπος που σε σέβομαι και σε εκτιμάω και σε έχω αγαπήσει μέσα από το TikTok, γιατί είσαι ένα καλό παιδί, όποιοι δεν σε γνωρίζουν να σε γνωρίσουν, γιατί είσαι φανταστικός άνθρωπος και πάνω απ' όλα έχεις το καλαμπούρι σου, το έχεις αυτό που κάνεις, και όσοι μπουν στη σελίδα σου θα δουν ένα διαφορετικό άνθρωπο, έναν άνθρωπο έξυπνο, καλός, έχει καλαμπούρι, πλάκα, αυτό που χρειάζεται το TikTok. Τέτοιους ανθρώπους χρειάζεται. Βέβαια δεν έχει να δείξει μπούτια, βυζιά όπως έχουν οι γκόμενες και μαζεύουν κόσμο, όμως έχει ειλικρίνεια και παλικαριά και μιλάει πάντα λογικά και κερδίζεις. Τέτοιους ανθρώπους να συναντήσεις, να κερδίσεις τη ζωή σου. Να συναντήσεις τώρα, η άλλη βγάζει τα βυζιά λίγο παραπάνω, τα κάνει πιο πίσω, τα κάνει πιο μπροστά, τι να κάνουμε? Εμείς μπουρδέλο δεν είμαστε. Εντάξει, δυστυχώς όμως ο κόσμος θέλει τη μαλακία, αυτό είναι αποδεδειγμένο. Δεν τραβάει, ρε παιδί μου. Έχει έναν Κύπριο, εκείνος έλεγε, τι να κάνω, λέει, δεν έχω βυζιά. Λέω, δεν θα πάω να βάλεις, το λέω. Αν είχα βυζιά, ήμουν ξαφιά, μου λέει, είχα τέτοια, λέει, ξέρεις τι θα γινότανε? Και δεν τον κάνουν δώρα και είναι πολύ ωραίος. Έχει καλαμπούρι, το γουστάρω και όλο πάω, εγώ το χτυπάω ανάποδα. Αυτός πάει από εκεί, εγώ το χτυπάω από αλλού. Εγώ το γνώρισα μέσα από το TikTok. Έχει ανθρώπους που τους γουστάρω, ρε παιδί μου. Έχει και καλά παιδιά που έχουν χιούμορ, έχουν έτσι καλή ψυχή. Συμφωνώ απόλυτα. Κοίταξε, κάποιοι θέλουν να βγάλουν ένα κομμάτι μέσα από τη ζωή τους, μέσα από αυτό. Είναι ένα ωραίο κομμάτι που μπορείς να επικοινωνήσεις, να γνωρίσεις κόσμο, να δεις κόσμο. Εγώ δεν το έχω ανάγκη γιατί έχω κόσμο. Εγώ έχω πάρα πολύ κόσμο. Το TikTok το κάνω τώρα. Μ' αρχίζει μορμάει η κόρη μου, η γυναίκα μου. Λέω, κοίταξε να δεις, αν ήθελα να βρω γκόμενες, θα έκανα ένα προφίλ άλλο. Εγώ μπαίνω με τις εταιρείες μου,
Δεν είναι αυτό, γιατί η πέτρα έρχεται από κοντά. Να ξέρεις, το πυρούνι θα στο καρφώσει από δίπλα. Μπορεί με το πυρούνι να τρως, όμως το πυρούνι σκοτώνει. Το μαχαίρι που κόβει ψωμί τρυπάει. Τα φωνικά όργανα είναι στο ίδιο το σπίτι, μέσα. Είναι μην το βάλει άλλη στο μυαλό της. Γι' αυτό πρόσεχε στην κουζίνα, μην πηγαίνεις πολύ. Είναι η αιμονή που λέμε. Ο πλωστάσιο είναι, να ξέρεις, ο πλωστάσιο. Παραπάνω. Θέλει και λίγο σάτυρα. Ας πορευτούμε, ρε παιδί μου, στην παντόφλα που είναι και... Παντόφλα τι απάντηση, με την παντόφλα λίγα νεύρα. Δεν βλέπεις τι γίνεται στην κοινωνία τώρα. Σκέφτεται η άλλη, το στείνει ενέδρα, πάνω το σκοτώσει. Ο άλλος έτσι, ο άλλος έτσι. Ενώ προς το φαγητό που θα σε βάλει να σε φάει, βάζεις από τα αρχαία χρόνια τους βάλει. Δηλαδή η Ολυμπιάδα όταν είχε σκοτώσει την Ευρυδίκη, τι την είπε? Τι θέλεις, κόνιο, δόριο και ένα σκηνή, να κρεμαστείς, 3 τρόποι. Και αυτή διάλεξε εκείνο, δηλαδή που ήταν φοβερή. Που ήταν μια γυναίκα που είχε τους 2 μεγαλύτερους άντρες στη ζωή της. Είχε τον Φίλιππο και τον Αλέξανδρο. Της γυναίκας στο μυαλό εκπέμπει θηλυκότητα, δεν γλιτώνει κανένας. Και αν δεν υπήρχαν οι γυναίκες δεν ζούσαμε. Ζούμε για αυτές και τις αγαπάμε, τις εκτιμάμε. Αυτές όμως άμα γυρίσει το μυαλό της ανάποδα, μένει στα κόκκινα και δύσκολα ξαναέρχεται. Εκεί που θολώνει η γυναίκα, όταν τρελαθεί μια γυναίκα που ποιος το έλεγε το τραγούδι, ήξερε αυτός τι έλεγε. Της γυναίκας στο μυαλό είναι μία άδυσος. Πότε κόλαση και πότε ο παράδεισος. Πολύ σωστά. Εντάξει, θησαυροί στην Ελλάδα υπάρχουν, όχι μόνο στην Ελλάδα, σε όλα τα Βαλκάνια. Ο άλλος κατά τύχη δεν χρειάστηκε και μηχάνημα. Πήγε να γκρεμίσει ένα πετροντούβαρο που είχε μέσα στο σπίτι να ανοίξει, γιατί το είχε αγοράσει και εκεί είχε λεφτά από την κατοχή. Ο άλλος πήγε να αλλάξει το πάτωμα και βρήκε χρήματα. Εντάξει, εγώ έχω πάρει μέρος και με το κράτος για μεγάλους θησαυρούς, έχω δει πως είναι, έχω δουλέψει 40 χρόνια πάνω σε αυτό το κομμάτι και ακόμα μαθαίνω. Και καμιά φορά δεν θα γίνουμε τέλειοι. Έχω κάνει πολλά λάθη, μέσα από τα λάθη μου έγινα καλύτερος. Απλώς τώρα, στα χρόνια που ζω... Πάλι θα κάνεις λάθη, πρόσεξε. Κάνεις τα λάθη, θα τα κάνεις πάλι. Αυτοί που βαράνε τα πέναλτι στο ποδόσφαιρο, χάνει ένα πέναλτι ο άλλος. Όσο και μεγάλος παίκτης να είναι, θα ξαναβαρέσει, μπορεί να το χάσει. Δεν πάει να πει ήθελε να το χάσει. Ήταν η στιγμή, ήταν η συγκυρία, ήταν το άγχος, ήταν το στρες, έφαγε το παραμύθι. Απλώς, γιατί θα πει δεν ξαναπάω να βαρέσω πέναλτι γιατί έγινα ρόμπα. Δεν έγινες ρόμπα, αδελφέ. Κάποιος πρέπει να είναι και εκτελεστής σε αυτή τη ζωή. Κάποιος πρέπει να παίρνει τη δύναμη πάνω του και να πει εγώ το έχω. Να τολμάς. Αν δεν τολμάς δεν θα νικήσεις ποτέ. Λένε οι άλλοι του Φοβιτσκιάρη μάνα δεν έκλαψε ποτέ. Μεγάλο λάθος. Και του Φοβιτσκιάρη μάνα δεν χάρηκε ποτέ. Πρέπει να είσαι... να το έχει η ψυχή σου. Όταν χρειαστεί να βγεις μπροστά, να βγάλεις τα αστίδια σου, να πεις εντάξει ρε, πεις του. Η ζωή είναι πολύ μικρή, αδελφέ. Διαπεραστική είμαστε σε αυτή τη γη. Έχουμε ημερομηνία λήξεως. Αν νομίζεις, ξέρεις πόσοι ήρωες ήρθαν σε αυτή τη ζωή και την είδανε τη γη. Ξέρεις τι μάγκες περάσανε. Και αυτοί όλοι τώρα, να ξέρεις αδελφέ, άμα ένας από εμάς πήγαινε στα μνήματα, θα δει εκεί πέρα ανθρώποι που κάναν διατριβή σε αυτή τη ζωή, ζήσανε και είναι εκεί ήρωες. Να μην τους βλέπεις σαν νεκρούς, θα τους βλέπεις εκεί πήγανε γιατί βρήκαν την ησυχία τους. Ήταν όλοι ήρωες, όλοι αφήσανε. Παιδιά, οικογένειες δημιουργήσανε, κάνανε. Είναι άνθρωποι που στερηθήκαν τα πάντα για να ζήσουμε εμείς πιο όμορφα. Για μένα όταν πάω σε ένα τέτοιο τόπο, γιατί έχω τον πατέρα μου εκεί, βλέπω ανθρώπους με μεγάλη αξία, βλέπω πολλούς που τους ήξερα και τους γνώρισα και πήρα πράγματα που ήταν δάσκαλοι μου στη ζωή, όχι δάσκαλοι του σχολείου, τους έχω γραμμένους στα αρχίδια μου αυτούς. Και λέω αυτοί όλοι οι άνθρωποι ήρθαν εδώ. Και άμα πας σε ένα νοσοκομείο, εκεί ο καθένας πάει να βγάλει τον τέρτη του. Δηλαδή, εκεί θα δεις. Σε μια καφετέρια βλέπεις όλους αυτούς εδώ πέρα που πάλι προσποιούνται ότι περνάνε καλά ανοίγοντας ένα μπουκάλι κρασί και έχει πόνο. Πάρα πολλά πράγματα. Η κοινωνία είναι διαφορετική από αυτή που θέλουμε. Ο καθένας θέλει να φαίνεται.
Δεν γίνεται σε αυτή τη ζωή. Όλοι πήραμε ένα κινητό και όλοι γίναμε πλούσιοι. Εγώ βγαίνω έξω και μου λένε γιατί κάνεις συντηρητική ζωή. Νομίζετε ότι κάνω συντηρητική ζωή? Μια χαρά είναι. Αυτή τη ζωή έμαθα να κάνω. Εγώ μπορεί να φάω μια κονσέρβα και σαν να τρώω στο καλύτερο εστιατόριο και να πάω να φάω σε μια ταβέρνα και εκεί και να μην περνάω καλά. Και επειδή θα μου φέρουν τα παϊδάκια, μου φέρουν τα κοψίδια, πάνω να πει ότι είμαι και χαρούμενος. Κάτσε λίγο να σηκώσω ένα τηλέφωνο. Έλα αγάπη μου Χρυσέ. Έλα. Κουράστηκα ρε. Σε λίγο, σε κάνα μισάωρο. Έξω στο Τιμενιδόνο, δεξιά, αριστερά, σε κάνα καφέ. Πόσο μ' αγαπάς? Κι εγώ σ' αγαπάω αγάπη μου. Βάλε να με δεις, είμαι live. Όλα τα βλέπεις. Σ' αγαπάω πολύ, γεια. Είσαι ψυχάρα ρε. Η γυναίκα που με πήρε τώρα μου λέει, αυτή νομίζει μπήκα εγώ, ψάχνω γκόμενες εδώ μέσα. Βρέτε, λέω, θα φτιάχνα ένα άλλο προφίλ. Κάποιος τη γέμισε στο κεφάλι, καταστρέφονται οι οικογένειες. Τι τον έπιασε αυτός, δεν ασχολιόταν με το TikTok. Ξέρεις, και αυτό είναι αρρώστια το TikTok. Πρέπει και εμείς που είμαστε εμείς, άκου να δεις. Όλοι εμείς που είμαστε εδώ πέρα, και δωροθέτες και αυτά και εκείνα και εκείνα και εκείνα με μέτρο. Ο καθένας τι έχει, και ένα απλό λουλουδάκι να δώσουν. Για είναι γενοκίνο, γιατί το δίνεις. Ο καθένας έχει μία δύναμη. Αυτά μπορεί. Πώς πετάνε τα λουλούδια όταν πάνε στους τραγουδιστές, έτσι ακριβώς είναι. Απλώς αυτό είναι και ένας τζόγος. Οι Κινέζοι το έχουν φτιάξει έτσι και οι άλλοι πάνε να οικονομήσουν μέσα από το TikTok. Έχει μέσα στημένους ανθρώπους. Και δεν χρειάζεται πολύ. Πρέπει να πηγαίνουμε στη δουλειά μας στον ελεύθερο χρόνο, να κάνουμε παρέες καλές και να γουστάρουμε, και τα παιχνίδια θα τα παίζουμε, να μην χάνουμε. Όμως να είναι παιχνίδια ωραία. Και δεν υπάρχει εδώ πέρα φιλία όταν παίζεις ένα παιχνίδι. Θα είναι σκληρά, να είναι μάχη. Ο θάνατος, η ζωή σου. Δεν το καταλάβανε αυτοί. Πάμε φιλικά. Φιλικά πας στην αρχή. Μετά δεν θέλεις να χάσεις. Γιατί όποιος δεν θέλει να είναι πρωταθλητής και όλο θα είσαι στην ήττα, δεν γίνεται αδελφέ. Μπαίνεις να κερδίσεις. Φωνάζεις την ομάδα σου, παίζεις, χάνεις, μην ξαναπαίζεις. Ξανά άλλο. Θα χάσεις κάποτε. Παιχνίδι είναι. Εγώ δηλαδή έτσι το βλέπω. Δηλαδή. Εμένα με εκνευρίζει πολύ που, ας πούμε, για παράδειγμα, πολλοί άνθρωποι το έχουν κάνει ξεκάθαρα για να βγάλουν λεφτά. Αυτό δεν αρέσει. Αυτό είναι μαλακία, γάμισε το άστο. Αυτό αδελφέ, όποιος νομίζει ότι θα οικονομήσει, κάποιοι οικονομάνε που είναι μετρημένοι μες στα δάχτυλα. Δηλαδή θα είναι 20, 10, 30. Εντάξει, τι να οικονομήσουν. Άμα δεν υπάρχουν δωροθέτες, τι να οικονομήσουν. Ένα είναι αυτό. Δεύτερον, εσένα σε γουστάρω γιατί έχεις χιούμορ. Έχεις πλάκα, έχεις στυλ. Εσένα σε πάει το TikTok, ρε. Κάνεις καλαμπούρια, έχεις ένα άλλο στυλ. Οι άνθρωποι γεννιούνται, δεν γίνονται. Κατάλαβες. Εσύ για το TikTok, για αυτό τα παιχνίδια, η ηρωνία, το καλαμπούρι, να τους πας τα νεύρα, αυτό θα πει παίχτης. Ο παίχτης δεν είναι να μπει εκεί πέρα, να πετάξει τις ατάκες σου, να τον εκνευρίσει τον άλλον, το στυλάκι, το γέλιο. Όλα αυτά είναι ηθοποιία. Είναι όμορφο. Δηλαδή υποστηρίζεις κάποιον που το έχει, ρε παιδί μου, και να χάσεις θα γελάεις, γιατί θα πει την ατάκα του. Ναι, έτσι είναι. Πριν ανοίξω έκανα ένα βιντεάκι τώρα που έχει να κάνει, ας πούμε, με τον ηθοποιό. Υπάρχει και ο Κοβάσος που συνήθως περνάει απαρατήρητος, και είναι κι άλλος ένας που περισσότεροι άνθρωποι δεν πάει το μυαλό μας. Ποιος είναι εδώ, ρε? Αυτό που βάζει το κορμί του και τη ο φίλος μου. Λέγε, δάσκαλε. Είναι και ο Κασκαντέλιο που ουσιάζει τα πάντα και βάζει το κορμί του μπροστά και να γίνει κάποιος άλλος μπροστά.
Βάλε λίγο φωνή να τον ακούω, Νίκο. Κάνω live. Τι θέλεις να πεις? Πες μια καλημέρα, έλα πες μια καλημέρα. Το τσιγάρο μου να άφησε για να μην μας χτυπήσει. Πες μια καλημέρα τον κόσμο. Φαίνομαι, καλησπέρα σε όλους. Εδώ φαίνεσαι, εδώ άμα έρθεις. Εδώ είναι η κορυφή, ο Πουλατίδης κορυφή. Κορυφή. Μη βαράς μόνο, μη βαράς. Ατσακώ. Θέλει καλαμπούρι. Εμείς τώρα στο TikTok θα βγω εγώ έξω και θα κάνω από έξω χώρους, καταλαβες. Θα βάλω πίνακες, εγώ απλώς τώρα το κοιτάω και βγαίνω πιο πολύ στο Facebook, στο YouTube, δείχνω τα μηχανήματα, τώρα θα δείξω νέα προϊόντα που έρχονται και θέλω να είναι εξειδικευμένο, ξεκάθαρο, μόνο για θέματα που έχει να κάνει με το αντικείμενο που ασχολούμαστε και με το χόμπι μας. Κάτι έχει το μικρόφωνο σου, για μίλα. Ακουγόμαστε διπλά. Πάμε λίγο tap-tap όλοι, πάμε λίγο tap-tap. Για να μην ακούγεται διπλά τώρα. Κατέβα, κατέβα. Βάλε μουσική. Έλα αδελφέ λίγο να σε δούμε, έλα. Ναι, έλα λίγο να σε δούμε. Τι γίνεται? Εκεί κάτσε για να μην σε πιάσει. Βέργιος. Ναι. Μηχάνημα κατέβηκα 4 μέτρα. Γιατί? Κάτι δεν έκανες καλά. Τι μπορεί να μην έκανα? Το μηχάνημα θα έχεις εμπιστοσύνη. Εγώ πέρανα από το... Το μηχάνημα, άμα δεν βαράει, δεν σκάβεις. Και το μηχάνημα όργιαζε. 4 μέτρα. Κάτι δεν έκανες καλά. Δεν μπορεί να το μάθεις σε 2-3 μέρες. Είμαι σίγουρος για αυτό το πράγμα. Είμαι σίγουρος για αυτό το πράγμα. Να μην είσαι σίγουρος, δεν το ξέρεις το μηχάνημα. Μην Είμαι σίγουρος ότι δεν το ξέρω. Αλλά σου λέω, επειδή το... Άντε της Βέργιας θα έρθεις αύριο που είναι Δευτέρα, τη Δευτέρα να σε δείξουν τα παιδιά. Με το γιο σου είσαι? Στην πιτσαρία είναι εκεί. Με ποιον είσαι εδώ? Μόνος μου, δεν πάω να το πάρω. Θα έρθεις τη Δευτέρα να σε δείξουν πάλι το μηχάνημα, τι πατάς, τι κάνεις, τι ράνεις. 4 μέτρα κατέβηκα. Ρε, στην Κίνα θα φτάσεις άμα δεν ακούς. Δεν γίνεται ένα μηχάνημα να το πάρεις σε 3 μέρες να... Συγγνώμη κιόλας. Φίλοι μου,
Νίκο, το κάνουμε κάπως και το ξανακοινοποιούμε αυτό εδώ πέρα για να έρθει κόσμος. Γιατί tap που βλέπω εδώ δεν κάνανε πολύ και είναι 5,2 κάπα. Αυτό έπρεπε να είναι γίνει 20 κάπα. Γιατί δεν έχουμε ευέλεια. Το κλείνουμε και το ξανανοίγουμε για ένα μισάωρο. Τι ώρα είναι, πόση ώρα είμαστε? Είμαστε 1 ώρα και 40 λεπτά. Κλείσει το και μισή ώρα ακόμα και... Κλείσει το μία και ξανακειδώ στο να ανοίξει. Όλα από την αρχή. Ναι. Να χαθούν τα τέτοια. Ποια? Τα like. Τι τα like? Αυτά που έχουν κάνει καρδούλες. Και τι κερδίζεις με αυτά? Τίποτα. Γιατί, ας παγαδούν και ξαναμπούμε. Κάνουμε λίγο μια παύση. Στο TikTok, στο τέτοιο πόσους έχουμε στο YouTube? Στο Facebook? Το κλείνεις και τα ξανανοίγεις, ξανάρθουν. Θα κλείσουμε και θα ανοίξουμε σε 5 λεπτά. Όσοι είστε στο Facebook, στο Instagram και στο YouTube για να δοκιμάσουμε ένα καινούριο τρόπο, γιατί είναι τα καινούργια live που κάνουμε, να δούνε, βλέπουμε τα λάθη μας και